Παπαζήσι, τι κάνεις εδώ πέρα, Χρήστο Εδώ είμαι και εγώ, Παπαπαναγιώτο. εδώ είμαι και εγώ, εδώ είμαι. Μήπως... Επειδή αρκετός κόσμος έδειξε ενδιαφέρον για την, ας την πούμε, περιπέτεια που παρολίγο να είχαμε τα δικαστήρια, ας πω τι συνέβη πάνω κάτω με λίγα λόγια. Βλέπετε εδώ αυτό το άρθρο που λέει τα περιβόητα τεστ. Εδώ. Χαρακτηρίζουν κάθε γρήπη ως COVID-19, μάλιστα. Στην ελεύθερη Λοιπόν, ώρα. ναι, και έχω μέσα τα πάντα με τα έγγραφα από τις εταιρείες. Τι έγινε λοιπόν. Η εταιρεία Selex, Delex, συγγνώμη, Delex, η οποία συνεργάζεται με το ελληνικό κράτος, έστειλε ενημερωτικό φυλάδιο εδώ προς όλους τους φορείς, λέει εδώ πέρα, ενημερωτικό φυλάδιο για τους φορείς υγείας για τα rapid test. Και τι λέει, παρακαλώ. Ένα θετικό αποτέλεσμα μπορεί να μην σημαίνει ότι τα τρέχοντα συμπτώματα ενός ασθενούς οφείλονται σε λίμωξη από την νόσο COVID-19. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί κορονοϊοί. Η BioTime, μια άλλη εταιρεία που έχει και αυτή. Λοιπόν, εδώ είναι το BioTime, το φυλάδιο. Από την επίσημη ιστοσελίδα της τα πήρα αυτά έτσι, για να μην λέμε ότι θέλουμε. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται καλά. Τι λέει τώρα εδώ. Ακούστε να δείτε στην ένατη σελίδα του. Λέει, τα θετικά αποτελέσματα μπορεί να οφείλονται στο παρελθόν ή από απολίμωξη που υπήρχε στο παρελθόν ή και στο παρόν από κορονοϊό που δεν είναι SARS-CoV-2. Μπορεί να είναι στελέχη κορονοϊού ή τα KU1, NI-L63, Omicron SARS 43 ή 22-29 ε. Οτιδήποτε κορονοϊό δηλαδή. Αυτά τα δύο, εγώ, τα είχα μέσα στο άρθρο. Και ένας γιατρός του ΕΟΔΗ, ακούστε τώρα τι σκέφτηκε. Πήγε, βρήκε ένα φυλάδιο μιας άλλης εταιρείας, Abbott, δεν ξέρω ποια είναι αυτή, στα αγγλικά, το πήγε στην αστυνομία και λέει, όχι κύριε, αυτός ο άνθρωπος παραπλανά τον κόσμο, λέει. Και εγώ έχω εδώ φυλάδιο, λέει, στα αγγλικά της εταιρείας Τάδε, που δεν είναι τα πράγματα έτσι. Λες και οι αστυνομικοί που το πήγε, οι εισαγγελείς ξέρουν τόσο πολύ καλά τα αγγλικά, για να μπορούν να καταλάβουν αν αυτός ο άνθρωπος λέει αλήθεια ή όχι. Υπάρχει μέσα. Εδώ πέρα μέσα υπάρχει βέβαια, στα χαρτιά που μου δώσανε από το πνευματοδικείο. Λέω στους ανθρώπους. Λοιπόν, ακούγομαι. Βεβαίως. Ακούγομαι. Α, λοιπόν. Ναι, ναι, ναι. Λέω εκεί στους ανθρώπους. Λέω, μπορώ να σας δώσω τώρα τα link από τις επίσημες ιστοσελίδες και να τελειώνουμε εδώ το θέμα, λέω, γιατί αυτά που γράφω είναι αλήθεια, δεν είναι τίποτα φαντασίες μου, λέω. Ρε παιδιά, τα θέλουμε γραπτός, λέει, όλα και τα λοιπά και τα λοιπά. Εντάξει ρε παιδιά, τι να σας κάνω, αφού θέλετε γραπτός να σας τα φέρω όλα, γραπτός. Πήγα, τα φωτοτύπησα, καμιά 50 σελίδες είναι αυτά εδώ πέρα. Θα γράψω και ένα γραπτό έτσι ωραίο και θα το πάω και τελειώνουμε. Αλλά δέστε τώρα, αυτοί οι άνθρωποι από το ΕΟΔΗ, δηλαδή ένα από αυτού, δεν θα πω το όνομα αντεπώνυμο του, δεν πειράζει, θα τον βρω κατηδίαν εγώ αυτόν τον άνθρωπο. Τι κάθονται και σκέφτονται. Γιάννη, βέβαια να πω ότι η εικόνα σου έχει κολλήσει, βέβαια. Η εικόνα σου κόλλησε, αλλά ακούγεσαι πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, έτσι, δεν ξέρω τώρα. Λοιπόν, τι σκέφτονται έτσι, λοιπόν, νομίζοντα και τι πράττουν, νομίζοντα ότι εμένα θα με σταματήσουν. Έχουν κάνει το τεράστιο αυτό σφάλμα να νομίζουν ότι μπορούν να με σταματήσουν. Θα σας δώσω μία πρόγευση του τι έγραψα τώρα το απόγευμα και το έστειλα στην εφημερίδα. Μία πρόγευση θα σας δώσω. Χίλιοι, παρακαλώ, χίλιοι γιατροί, χίλιοι δικηγόροι και 10.000 εμπειρογνώμονες ιατροί ετοιμάζουν αυτή τη στιγμή τη νέα δίκη της Νιρεμβέργης από όλη την Ευρώπη. Και όλοι αυτοί που συμμετείχαν μέσα σε αυτό το κόλπο, γιατροί, δημοσιογράφοι, πολιτικοί, όλοι αυτοί θα απολογηθούν. Γιατί, γιατί το λέω αυτό τώρα ρε παιδιά, έτσι για να ξέρουμε τι μας γίνεται. Μέχρι που να πάει κάποιος να κάνει το πειραματόζωο, την ευθύνη φέρουν 100% οι δημοσιογράφοι που τρελαίνουν τον κόσμο από το πρωί ως το βράδυ. Ωραία.
οι συναδελφοί μας των μεγάλων καναλιών. Από τη στιγμή όμως που έχει φτάσει στο εμβολιαστικό κέντρο και μετά, την ευθύνη τη φέρει ο γιατρός, ο οποίος θα κάνει την ενέσα. Ξέρει ότι η ενέσα με το εμβόλιο που θα του κάνει είναι σε πειραματικό στάδιο μέχρι το 2023. Ξέρει ότι αυτή τη στιγμή στην Αμερική μόνο έχει πάνω από 4.000 θανάτους, όσους δεν είχε τα τελευταία 40 χρόνια από τα εμβόλια στην Αμερική. Μέσα σε ένα χρόνο έχουν τόσους πολλούς νεκρούς από αυτό το εμβόλιο, που δεν είχαν τα τελευταία 40 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, τι είχε πει ένας γιατρός, ένας νομικός. Από όλα τα εμβόλια που έκαναν όλοι οι Αμερικάνοι μαζί. Έχουν γίνει γνωστά ήδη. Είναι γνωστό ότι είναι πειραματικό, σε πειραματικό στάδιο. Δηλαδή τους λείψαν τα ποντίκια και εκβιάζουν τον κόσμο να παίξει το ρόλο του ποντικού. Μπορούν να μας το πούν. Και πάνε κάποιοι περιχαρείς και έκανα ένα βήμα, λέει, μικρό, λέει, αλλά ένα τεράστιο άλμα για την ανθρωπότητα. Λες και ήταν ο Νίλ Άρμστρονγκ που πάτησε στο φεγγάρι. Ο άλλος, επειδή έκανε το εμβόλιο. Επειδή έκανε το πειραματόζω για τις μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες. Γιατί έτσι τον έπεισαν στο μυαλό μέσα οι δημοσιογράφοι. Και πηγαίνοντας εκεί, ο γιατρός αβασάνιστα, μπαμ, πάρε μια νοσοκόμος, δεν ξέρω, πάρε μια ενέσα να έχεις να θυμάσαι και ο Θεός βοηθός. Κι άμα ζήσεις, έζησες, κι άμα τα τίναξες, τα τίναξες. Αυτό είναι λοιπόν. Για χαρά. Δεν τους είπε κανείς ότι και μπορείς να νοσήσεις και μπορείς να μεταδώσεις τον ιό αφού θα έχεις κάνει το εμβόλιο και μετά. Δεν τους τα είπε κανείς αυτά, ρε παιδιά. Δεν είπε η παγόνη της προάλλης ότι το 60% των νοσηλευμένων είναι άτομα που έχουν κάνει το εμβόλιο. Δεν τα είπε. Τα είπε. Ή κάνω λάθος. Αν κάνω λάθος, όχι, το αντίθετο. Το αντίθετο είπε. Ότι είπε. Το 60, έκανε το λάθος να πει ότι το 60% είναι άτομα που δεν έχουν κάνει το εμβόλιο. Λέγοντας ουσιαστικά ότι το 40% που είναι μέσα στα νοσοκομεία, ότι το 40% είναι που έχουν κάνει το εμβόλιο. Δηλαδή το πρόδωσε με την αντίθεση που είπε. Εγώ έχω δύο γνωστά μου άτομα που ήδη νοσηλεύτηκαν. Έκαναν το εμβόλιο και νοσηλεύτηκαν. Εσείς δεν ξέρω αν έχετε κάποιον. Και όποιος έχει, πάρα πολλούς, γράψει. Πάρα πολλούς. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, επειδή είχα την τύχη να ταξιδέψω την τελευταία εβδομάδα στην Ελλάδα που όλοι γνωρίζετε, θα σας πω το εξής. Πλέον δεν ξέρω τι γίνεται. Ο κόσμος έχει τρελαθεί τόσο πολύ. Παλιά έβλεπες, χωριζόταν σε κομματικούς, πράσινους, μπλε, κόκκινους κτλ. Μετά είχαμε την έξαρση των αγώνων, ποδοσφαιρικών αγώνων, ΑΕΚ, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Και τώρα έχουμε τους Έλληνες που χωρίζονται σε εμβολιασμένους και μη. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω κάτι. Όσοι ταξίδευαν μαζί μου στο αεροπλάνο και είχαν κάνει το εμβόλιο, οι άνθρωποι αυτοί θα μπαίνουν σε καραντίνα 14 μέρες. Άρα λοιπόν γνωρίζουν και οι ίδιοι ότι από τότε που εμβολιαστήκαν οι άνθρωποι είναι αυτοί που κολλάνε τους υπόλοιπους. Μέσω των εμβολιασμών μεταδίδουν την νόσο. Πριν τον εμβολιασμό δεν είχαμε. Έτσι, ταξίδεψες χωρίς να κάνεις το εμβόλιο, έτσι δεν είναι? Όχι, μόνο με το μοριακό τεστ υποχρεωτικά. Αλλά δεν είναι απαραίτητο να κάνεις το εμβόλιο για να ταξιδέψεις. Γιατί πολλοί πιστεύουν ότι αν δεν κάνουν το εμβόλιο δεν μπορούν να ταξιδέψουν. Γι' αυτό το λέω. Όχι, όχι. Με μοριακό τεστ 90 ευρώ, 70 κοστίζει στο μικροβιολογικό και 25 ο γιατρός, 95 κοστίζει στο σύνολο το μοριακό τεστ από Γερμανία για Ελλάδα και από Ελλάδα 60 ευρώ. Όλα είναι θέμα χρήματος. Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή εγώ, αν θέλω να κατέβω με 7 μελή οικογένεια στην Ελλάδα, χρειάζομαι 500 ευρώ μόνο για τα μοριακά τεστ. Και πλέον να πρέπει να τονίσω ότι εδώ στη Γερμανία ψηφίστηκε αυτές τις μέρες το υπέροχο που συζητούσαμε κατά καιρούς, ταυτότητα, η υπέροχη ταυτότητα ότι είσαι εμβολιασμένος ή όχι, το πράσινο, η πράσινη ταυτότητα που συζητούσαμε αν θα περάσει, που ήταν κατά τα άλλα πρόταση του Μητσοτάκη, αν θυμάστε και τα λοιπά. Και επίσης, επειδή κάποιοι μας πέρασε από το μυαλό να δούμε, εδώ ψηφίστηκε, άκουσε με λίγο, εχθές εδώ ψηφίστηκε ότι αν κάποιος του περάσει από το μυαλό, γιατί το είχαμε σκεφτεί και εγώ, όπως και όλοι μας, να βρούμε κάποιον γιατρό δικό μας,
να πληρώσουμε, να υπογράψει ότι έχουμε κάνει το εμβόλιο, γιατί δεν θέλουμε όλοι να κάνουμε το εμβόλιο. Είμαστε κι εμείς οι αρνητές που βλέπουμε τι πραγματικά περιέχει αυτό όλο που συμβαίνει τον τελευταίο καιρό. Οπότε λοιπόν, δύο χρόνια φυλάκιση, ψηφίστηκε αυτό το συγκεκριμένο, 2 χρόνια φυλάκιση για κάθε γιατρό που θα καταπατήσει. Ναι. Έτσι. Και 1 χρόνο για όποιον το κάνει και συνενέσει. Μάλιστα. Ότι δεν έχει κάνει το εμβόλιο και κυκλοφορεί με την ταυτότητα. Άρα λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι είναι πραγματικά, πρέπει να πορούμε όλοι μας για την εγκληματική αφέλεια κάποιων ανθρώπων. Θα σου το πω αλλιώς, Νίνα μου, και 1000 συγγνώμη που επεμβαίνω. 1000 συγγνώμη είναι όπως τώρα το self-test, ναι, που εννοείται ότι κάτω-κάτω γράφει. Ακόμα και όταν μπαίνεις στο TaxisNet και δίνεις την αρμοδιότητα να μπεις για να πάρεις το gov, έτσι, και να πάρεις το έγγραφο ότι είσαι θετικός ή αρνητικός αντίστοιχα, κάτω-κάτω λέει για ψευδή δήλωση και ποινική δίωξη σε αυτό. Μπούρδες λοιπόν. Ποιος μπορεί να πιστοποιήσει αν έχω κάνει εγώ το εμβόλιο ή όχι και όλα αυτά. Μπορεί μάλλον να το πιστοποιήσει για το εμβόλιο, αλλά για τα τεστ δεν μπορεί κανένας. Για τα self-test μιλάω, όχι για τα μοριακά. Το self-test, επειδή έχω κάνει και self-test εδώ υποχρεωτικό, γιατί έπρεπε να πάω σε μια υπηρεσία, εκτός το ότι κατέγραψαν τα πάντα, από πινακίδες αυτοκινήτου κτλ, θέλω να πω ότι από την ημέρα που έκανα, εκτός το ότι δεν βγήκε κανένας θετικός, ήταν γύρω στα 400 αυτοκίνητα εκείνη την ημέρα, την παρούσα φάση που ήμουν εγώ εκεί, από τα 400 ας πούμε αυτοκίνητα δεν βγήκε κανένας θετικός. Οπότε δεν μιλάμε για πανδημία, έτσι. Και από την ημέρα που έχω κάνει το self-test και τα παιδιά στο σχολείο, εγώ υπέγραψα για τα μικρά μου να μην το κάνουν, τα μεγαλύτερα όμως επειδή είναι στο πτυχίο το έκαναν, 2 φορές τη βδομάδα παρακαλώ, και θέλω να πω ότι όλα τα παιδιά της τάξης που έχουν κάνει το self-test αυτή τη στιγμή έχουν πρόβλημα με τη μύτη τους, ματώνει η μύτη συνέχεια. Άρα λοιπόν δεν είναι ούτε τα self-test αθώα όσο θέλουν να φαίνονται ή να δείχνουν, έτσι. Να το ξέρετε. Να πούμε ότι μίλησα με τον άνθρωπο που στην Κρήτη έπαθε 2 θρομβώσεις, μία στο πόδι και μία στην καροτίδα. Μίλησα με τον Αλέξανδρο, Αλέξανδρος λέγεται, το παιδί. Είναι υπέρ του εμβολίου. Δεν μπορώ να αναιρέσω εγώ αυτό που λέει ο άνθρωπος. Είναι υπέρ του εμβολίου. Δεν θα κάνει τη δεύτερη δόση για τους λόγους της υγείας του. Θα την έκανε με λίγα λόγια αν δεν είχε πρόβλημα. Αλλά αυτή τη στιγμή τρέχει κάθε μέρα στους γιατρούς. Κατ' εμένα δικό μου είναι αυτό. Δεν είναι δικό του αυτό που λέω. Μου είπε ότι τρέχει και χθες ήταν στους γιατρούς και σήμερα πήγε στους γιατρούς. Έχει γίνει ένα πειραματόζω, γιατί είναι το μοναδικό, όπως μου είπε ο ίδιος, το μοναδικό άτομο που έδειξε με διπλή θρόμβωση στην γη αυτή τη στιγμή. Και λέει, μου είπε αυτό, ότι αν δεν ήταν η θρόμβωση στο πόδι για να προειδεάσει όλο αυτό, που πήγε στο φαρμακείο και έφτασε στο νοσοκομείο και τον είχε χτυπήσει στην καροτίδα, αυτή τη στιγμή θα ήτανε μάλλον στο χώμα. Παιδιά, ακούστε τι γράφει. Νίτο, να σε ρωτήσω λίγο, το παλικάρι αυτό είχε ενημερώσει το γιατρό αν είχε κάποιο υποκείμενο νόσημα, σε ενημέρωση φυσικά? Δεν είχε κανένα υποκείμενο νόσημα. Να το δεν πούμε το λίγο. Περίμενε, δεν το περίμενε, που δεν είδε το περίμενε, θεωρεί τον εαυτό του τυχαίο, και πάνω σε συζήτηση τη 2ωρη που είχαμε, μου είπε το εξής, γιατί μου αρέσει να ακούω και να μιλάω, δηλαδή δίνω βήμα σε όλους, ακόμα και σε αυτούς που έχουν κάνει το εμβόλιο, φτάνει να μην είναι οι άνθρωποι που να είχαν πει «εγώ δεν θα κάνω με τίποτα το εμβόλιο» και μετά πήγανε και το κάναν κοροϊδεύοντας τον εαυτό τους πρώτα και μετά τον συνάνθρωπό τους. Ωστόσο, εγώ σαν άνθρωπος κάθισα, τον άκουσα, μιλήσαμε. Εγώ, λέει, παροτρύνω τους ανθρώπους να πάνε να το κάνουν, να συνεχίσουν να το κάνουν,
Ένας ήμουν εγώ, άλλο ένα άτομο μπορεί να πέθανε στην Κρήτη από θρόμβωση στον εγκέφαλο, νεκρά εγκεφαλικά η κυρία. Συγγνώμη, σήμερα, δηλαδή σαν να μας λέει ότι να γίνουμε πειραματόζωα, μας παροτρύνει, παρότι έπαθε, μας παροτρύνει να γίνουμε... Ναι. Αυτός δεν θεωρεί ότι είναι πειραματόζωο ουσιαστικά. Μάλιστα. Δεν θεωρεί ότι είναι πειραματόζωο, απλά ναι, ότι όλες οι καταστάσεις οδεύουν προς τα εκεί, θέλουμε, δεν θέλουμε. Οπαδί των μνημονίων και τώρα οπαδί των εμβολίων. Εγώ δεν μιλάω, δεν λέω τέτοια πράγματα. Εγώ λέω τι μου είπε και τι μεταφέρω. Μετρημένα πράγματα, δεν τα μεταφέρω όλα γιατί ήταν τέτα τέτη συζήτηση. Λέω τα κυριότερα. Εγώ πιστεύω και του το είπα και μου είπε ναι, το δέχτηκε κιόλας, ότι κοίτα λίγο το Θεό, μήπως σου έκανε ένα κλικ να κοιτάξεις και λίγο το Θεό και να ζητήσεις ένα συγγνώμη και ότι για άλλο πράγμα σε έχει ο Θεός και όχι για να φύγεις αυτή τη στιγμή. Και σε έσωσε, που δεν πήγες για τη δεύτερη δόση. Ναι, άκου τώρα Χρήστο, είπες ναι, για τη δεύτερη δόση. Την Κυριακή, το Σαββάτο, το απόγευμα, ήμουνα στο καφέ ενός γνωστού ξενοδοχείου της Θεσσαλονίκης και έρχεται ένας κύριος, δεν το γνώριζα με την σύζυγό του, και μου λέει μια, άρα παπαζήσει, λέει, πόσο δίκιο είχες, λέει, η γυναίκα μου, λέει, πήγε, έκανε την πρώτη δόση του εμβολίου και δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο εκατομμύριο να κάνει τη δεύτερη. Παιδιά, ό,τι νομίζετε, ό,τι νομίζετε να κάνετε, κάντε το. Εγώ δεν θα σε πω μην πας να το κάνεις, αλλά θα σου πω ότι αυτοί οι άνθρωποι σε έχουν για αυτόν τον λόγο. Σκέφτονται έτσι. Πώς σκέφτονται αυτοί, σου λέω τώρα. Θες να πάω να το κάνεις κάτω. Αλλά μην νομίζεις ότι θα γίνεις ο Χάιλάντερ. Έτσι. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Λίγο δώσε μου λίγο, ή να μου λίγο ναι, χρόνο δώσε. Ναι. Και νομίζω ότι γίνονται ο Χάιλάντερ, ο Αθάνατος, ό,τι. Αυτό δεν με τρελαίνει και κάθομαι και τα λέω αυτά. Και τι γράφει τώρα ένας εδώ πέρα, τι μας γράφει. Θα αντιστέκομαι με κάθε κόστος. Δεν πιστεύω τίποτα από αυτά που λέτε και δείχνετε. Μου θυμίζει κάτι από Ερντογάν. Ο καιρός θα δείξει εάν νικήσει η δημοκρατία ή όχι. Και Μαρία, δεύτερη, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Εγώ σου δείχνω, βρε, τις επίσημες ιστοσελίδες από τις δύο εταιρείες που προμηθεύουν rapid test το ελληνικό κράτος. Και εκεί μου λέει, στα σχόλια κάτω, στα σχόλια. Και εγώ ανέβασα. Εγώ ανέβασα. Το παιδομάζωμα στη Γερμανία. Εγώ ανέβασα παιδομάζωμα σήμερα. Βίντεο με παιδομάζωμα. Βίντεο με παιδομάζωμα στη Γερμανία. Αυτή τη στιγμή είναι έτσι στο προφίλ μου. Παρακαλώ όποιον θέλει να πάει να δει το βίντεο στη Γερμανία. Από εκατοντάδες αστυνομικούς που παρατάξανε πόσα βανάκια και συλλαμβάνανε γυναίκες με παιδιά. Συλλαμβάνανε γυναίκες με παιδιά μέσα στη Γερμανία. Είναι, δεν ξέρω, είσαι Γερμανία, Νίνα? Ναι. Γίνεται κάτι τέτοιο. Εγώ το είδα και τρελάθηκα. Η Χούντα της Χούντας. Όχι, δεν ισχύει. Όσο, στην περιοχή τη δική μου δεν έχω αντιληφθεί κάτι τέτοιο. Δεν ισχύει, όχι. Δέστε πόσο τυφλοί άνθρωποι υπάρχουν και ζουν ανάμεσά μας. Σου δείχνω, βρε, τις επίσημες ιστοσελίδες από τις εταιρείες και εσύ με λες Ερντογάν και στο τέλος θα νικήσει η δημοκρατία του, δηλαδή, και όχι εμείς. Σου λέω, δεν θα πάω, το κάνεις, κάντο. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Μάθε πρώτα πέντε πράγματα. Όχι, Γιάννη, δεν θέλουν αυτά να τα μάθουν. Έχουν μάθει να παίρνουν μόνο πτυχία, μεταπτυχιακά, διδακτορικά, και λυπάμαι πάρα πολύ που έχουν τόσα πολλά πτυχία και κανένας δεν μπαίνει στη διαδικασία να αφιερώσει λίγο χρόνο για να διαβάσει αυτά τα πράγματα, τα οποία, ξαναλέμε, δεν τα λέμε εμείς, υπάρχουν διαθέσιμα. Ο ίδιος ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας τα παραδέχεται. Για μένα είναι πολύ θλιβερό σήμερα κάποιος κύριος... πολύ μορφωμένος κύριος, ο οποίος μπήκε στην εταιρεία που εργάζομαι και ανέφερε, Χρήστο, κάτι μας δείχνει, συγγνώμη, ενώ μιλάω, δείξτε το βίντεο,
Ο οποίος εμβολιάστηκε κιόλας και ανέφερε εμάς, οι οποίοι δεν είμαστε εμβολιασμένοι, ότι είμαστε επικίνδυνοι. Εγώ τους κάνω πλάκα, Μαρία. Είπε αυτό ακριβώς, ότι εμείς είμαστε επικίνδυνοι. Θέλω σε όλους αυτούς εγώ μόνο να κάνω μία ερώτηση. Εφόσον κύριοι εμβολιαστήκατε και καλά κάνετε, είναι η επιλογή σας, γιατί φοβόσαστε? Για ποιο λόγο φοβόσαστε, γι' αυτό δεν κάνετε το εμβόλιο? Γιατί φοβόσαστε από εμάς? Είναι πολύ θλιβερό που ο κόσμος χωρίστηκε έτσι. Εμείς θα πρέπει να φοβόμαστε από τους εμβολιασμένους και όχι δεν εμβολιασμένοι από εμάς. Δεν ήθελα να το πω, μου έτσι είναι, απλά δεν ήθελα να το πω, δεν θέλω να έρθω πολύ έτσι. Η αλήθεια είναι αυτή, απλά είναι πολύ ένα απλό ερώτημα. Για ποιο λόγο φοβόσαστε? Εγώ θα ήθελα να κάνω μία ερώτηση. Για ποιο λόγο όταν και εφόσον έχει κριθεί ο εμβολιασμός απαραίτητος για το καλό μας, που τόσο κόπτονται όλοι αυτοί, για ποιο λόγο πρέπει να υπογράψω για να εμβολιαστώ? Απαντήστε μου σε αυτό. Αποποιούνται τις ευθύνες. Ακριβώς, για ποιο λόγο, αφού είναι σίγουροι 100% ότι πασχίζουν καν... για το... Ναι. Ούτε αυτό καν είναι στο Βερολίνο. Ναι, παιδιά, αυτό είναι στο Βερολίνο. Σας μιλάω για εκατοντάδες αστυνομικούς στο Βερολίνο. Συλλαμβάνουν γυναικόπαιδα. Μπορείτε να πάτε στο προφίλ μου να το δείτε. Δεν υπάρχει. Σας λέω, δεν υπάρχει χούντα άλλη. Χούντα εδώ, χούντα εκεί, χούντα παντού. Αστυνομική. Αστυνομική, ορίστε την κυρία, την έχουν πάρει παραμάσκαλα. Ορίστε. Για ποιο λόγο όμως, δεν μπορώ να πάρω θέση, γιατί δεν έχω ενημερωθεί, δεν ξέρω. Ναι. Ούτε εγώ έχω ενημερωθεί. Αλλά όλο αυτό γιατί το παιδομάζωμα που γίνεται, γιατί οι παιδιά και οι γονεί. Αδερφέ, μην ξεχνάς ότι παλαιότερα επί Πασόκ έτρωγαν ξύλο οι συνταξιούχοι από τα μάτια. Εδώ. Εδώ μεταφέρουν την κυρία. Μεταφέρουν την κυρία. Τα μάτια παρούσαν τα γεροντάκια. Ναι, για ποιο λόγο? Μπορεί να υπάρχει άλλο λόγο. Γιατί με αυτά γεροντάκια που έφαγαν ξύλο ήταν συγγενικό μου πρόσωπο και δεν θα το ξεχάσω ποτέ όταν τον είδαμε του μόλοπε. Συγγενικό μου πρόσωπο. Γεροντάκι. Λοιπόν, εγώ αυτούς που λέτε με τα εμβόλια, τους κάνω πλάκα πια. 22/5 λέει το βίντεο. Δεν μπορεί πια να μιλήσει σοβαρά όταν βλέπεις άτομα να μαλώνουν μεταξύ τους. Εγώ έκανα τις Pfizer, εγώ έκανα τις AstraZeneca και να μαλώνουν μεταξύ τους, ποιο είναι το καλύτερο από τα δύο. Πώς να μιλήσει σοβαρά με τέτοια άτομα, πέστε μου, ρε παιδιά. Να το πάμε λίγο πιο. Το έχω δει και δεν πίστευα τη ζούσα. Το έχω δει. Κύριε Παπασίση, να το πάμε λίγο πιο. Γιάννη, ο αρχηγός της πυροσβεστικής τώρα, έτσι για να το από όλες τις απόψεις. Ο Στέφανος, ο Κολοκούρης, πώς λέγεται? Κολοκούρης. Τέλος πάντων, γιατί υλοποίησε την διαταγή για τον υποχρεωτικό εμβολιασμό στην ΕΜΑ και την απομάκρυση των μη εμβολιασμένων από το σώμα? Αυτός δεν είναι... Εναντίον του δεν είχε βγει το πόρισμα του ανακριτή για τότε στο μάτι. Αν θυμάμαι καλά. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, κάπως έτσι πρέπει να είναι. Αυτός έτσι. Ο υποστράτηγος ο ίδιος αυτός είναι ο κύριος που εν μέσω lockdown ήταν στο μαγαζί με δύο κυρίες ημίγυμνες, ξεβράκωτες και ο κύριος δεν φορούσε ούτε μάσκα. Όχι, εγώ λέω άλλο τώρα. Δεν πολλά μάσκα και τέτοια πανηγύρια, ρε Χρήστο. Έλεος δηλαδή, ρε Χρήστο. Επειδή θα είναι πάρα πολύ. Τι πέτρε αν μπορούσε μάσκα, ρε Χρήστο. Κάθε πρόβλημα. Θα έλεγαν την τύση είναι αυτό. Είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Εμποδίζει και τα μάτια η μάσκα, μάλλον την έβγαλα για να βλέπουν καλύτερα. Για να βλέπουν καλύτερα. Τα μάτια. Έχω αυτή την εντύπωση. Εγώ θέλω να σας πω κάτι. Το πόρισμα εναντίον του αρχηγού της πυροσβεστικής στο μάτι βγήκε στις 16 Μαΐου και στις 18 ο συγκεκριμένος κύριος υπέγραψε για τον υποχρεωτικό εμβολιασμό. Άρα λοιπόν σκεφτείτε λίγο τι σας είπα μόλις τώρα. Είναι αντισυνταγματικό τελείως και ενάντια στις διεθνείς συνθήκες αυτό που υπέγραψε η χώρα. Άρα λοιπόν κάποιοι... Ναι, το ξέρουν πολύ καλά αυτό. Ότι αυτό το πράγμα είναι αντίθετο και με το Σύνταγμά μας και με τις διεθνείς συνθήκες που υπέγραψε η χώρα μας. Το ξέρουν πολύ καλά.
Πήγε, έφαγε τα μούτρα του δεύτερη φορά ο Κούλης στην Ευρώπη που ήθελε Σόνη και καλά με διαβατήριο ειδικό να έρχονται εδώ και να έρχονται μόνο οι βουλιασμένοι. Αυτό θα, θα ψηφιστεί. Θα ψηφιστεί. Αρχίζουν ήδη το υλό. Γι' αυτό και ψηφίστηκε στη Γερμανία ότι όποιος γιατρός του περάσει από το μυαλό να υπογράψει ότι έχει εμβολιαστεί και να σου δώσει το, την πράσινη κάρτα, θα έχει 2 χρόνια φυλάκιση και εγώ που θα το κάνω, θα συνενέσω ή θα του το προτείνω 1 χρόνο φυλάκιση. Άρα λοιπόν θα έρθει και η κάρτα. Οπότε ξέρει ο Μητσοτάκης τι λέει. Το θέμα είναι ότι εμείς δεν βλέπουμε, είμαστε θεόστραβοι. Όχι, εγώ το πρότεινε στην Ευρώπη και δεν έγινε δεκτό, είπα. Ναι, και καλά, ναι, ναι, ναι. Κάτι άλλο τώρα, γιατί ο κόσμος πρέπει να ξέρει. Η Επιτροπή Ειδικών έχει ειδικούς πραγματικούς επιδημιολόγους. Αυτό ακριβώς. Από ποια άτομα απαρτίζεται. Έχει κοινωνιολόγους, έχει ψυχολόγους. Τι είδους επιτροπή είναι αυτή, μπορεί να μου απαντήσει κάποιος. Για να μπορώ κι εγώ, σαν απλός πολίτης, να βασιστώ σε αυτά που μου λένε. Το μόνο που ξέρουν να λένε ότι το εμβόλιο είναι ασφαλή. Το μόνο που ξέρουν να λένε και να διέπονται στα κανάλια, ανά τα κανάλια τα πληρωμένα, οι πληρωμένοι λοιμοξιολόγοι, είναι ότι το εμβόλιο είναι ασφαλής. Ναι, εγώ, εγώ θέλω να μάθω αν είπα, από ποιους απαρτίζεται αυτή η επιτροπή, αν είναι πραγματικοί επιδημιολόγοι. Να δεν μου νομίζω, απαντήσει κάποιος. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω να είναι πραγματική, εκτός από το Τσιόρδα που ήταν επιδημιολόγος και είναι και στο εξωτερικό πάει και τέτοια, ναι, αλλά ήταν αυτός, ήταν ο Τσιόρδας, αυτός. Ο Τσιόρδας ποιος είναι, για θυμίσου πίσω, για έλα πίσω και θυμίσου. Αυτός ποιος... που είχε πει ναι. Ότι κάνοντας έτσι τα δαχτυλάκια του, που είπε ας πούμε επιδημία. Ας πούμε επιδημία. Αν βάλουμε την ελληνική στατιστική αρχή αυτή τη στιγμή και που καταμετρά τους θανάτους, αυτή τη στιγμή πηγαίνεται όποιος θέλει ανά την Ελλάδα και τον κόσμο στην σελίδα της ελληνικής στατιστικής αρχής να δείτε ότι φέτος το πρώτο, τις πρώτες 8-9 εβδομάδες έχουμε λιγότερους θανάτους από πρόπερση. Απλά όλους τους θανάτους με νοσήματα τους έχουμε ονομάσει COVID. Και από τη σκάλα να πέσεις COVID σου λέει. Κάπως έτσι τελικά. Δεν το λέω εγώ αυτό, όμως κάπως έτσι καταλήγουμε. Χρήστο, μπορείς να μας ενημερώσεις. Εγώ φυσικά έχω ακούσει κάποια πράγματα. Πιστεύω είσαι περισσότερο ενημερωμένος. Όσον αφορά τους αιμοδότες. Για τους αιμοδότες. Είχε, ήθελα, βγει ένα... ναι. Είχε βγει ο πρόεδρος της αιμοδοσίας και είχε πει και αυτό τα χουάξ, κουάξ, κουάξ το βγάλανε ψευδί και κατέβηκε το βίντεο. Δεν κατέβηκε ουσιαστικά, υπάρχει απλά, υπάρχει σε σημεία και παντού είναι σκιαγραφημένο από τα κουάξ, κουάξ ότι δεν μπορεί κάποιος που έχει κάνει το εμβόλιο, έλεγε αυτός ο άνθρωπος, επιστήμονας άνθρωπος, πρόεδρος στην αιμοδοσία, ότι δεν μπορεί κάποιος που έχει κάνει το εμβόλιο να δώσει αίμα για τον συνάνθρωπό του. Αυτό δεν ισχύει. Μπορεί. Αλλά το πήρανε πίσω ισχύει. Προσπαθούσα να βρω... Επίσημο έγγραφο από νοσοκομείο, γιατί η κόρη μου δουλεύει σε νοσοκομείο. Υπάρχουν πληροφορίες ότι όποιος κάνει το εμβόλιο δεν μπορεί να ξαναδώσει ποτέ στη ζωή του αίμα. Ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό. Η Γερμανία με λίγα λόγια δεν μπορούμε να σώσουμε άνθρωπους. Με λίγα λόγια. Το θέμα είναι ότι τώρα το θέμα είναι ότι το πήραν πίσω, το γυρίσαν και είπαν ότι μετά από μια μέρα, μετά το εμβόλιο, μπορείς να δώσεις κανονικά αίμα. Πρέπει να έχουμε στοιχεία στα χέρια μας. Δεν μπορούμε να βγαίνουμε και άκου να λέμε. Άκου να δεις για να τελειώνουμε. Γιατί εγώ έχω περάσει από τα νοσοκομεία και έχω κάνει ένα σκασμό επεμβάσεις έτσι στο σώμα μου απάνω. Επεμβάσεις για τη ζωή μου που επέκτηκε η ζωή μου. Και επειδή έχουν γίνει όλες αυτές οι επεμβάσεις μου απαγορεύεται να πάω να δώσω αίμα. Ακούστε το τώρα αυτό.
απαγορεύεται να πάω να δώσω αίμα, γιατί συνεπάγεται ότι μπορεί να έχω πάρει κάποιο μικρόβιο μη αναγνωρίσιμο από τα γενικά μικρόβια που αναγνωρίζονται από την αιμοδοσία, και γι' αυτό το λόγο μετά από χειρουργία σοβαρά απαγορεύεται να δώσεις αίμα. Πόσο μάλλον μετά από ένα εμβόλιο, λέω και εγώ, πειραματικής φύσεως. Και θα ήθελα να πω, και μιας και μιλάμε για τα εμβόλια, θα ήθελα να πω δημόσια για πρώτη φορά κάτι που ίσως προλάβω κάποια κοριτσάκια και σωθούν. Από προσωπική πάντα εμπειρία, το περιβόητο εμβόλιο που κάνουν τα κορίτσια για τον καρκίνο της μήτρας, επειδή βλέπω ότι τα διαφημίζουν τελευταία στην Ελλάδα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Διότι υπήρξα ανόητη στο παρελθόν και πρόλαβα την κόρη μου στα 14 της να της κάνω το συγκεκριμένο εμβόλιο. Και επειδή είχε πάρα πολλά προβλήματα να τεκνοποιήσει και τρέγαμε σε ειδικές γενετικές κλινικές και μας το επισήμανε ο γιατρός, ο συγκεκριμένος, και μας είπε ότι 90% των κοριτσιών που έχουν κάνει αυτό το εμβόλιο δυστυχώς δεν μπορούν να τεκνοποιήσουν με φυσιολογικό τρόπο. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα σε όλες τις μητέρες που σκέφτονται, γιατί τώρα το κάνουν και στα αγόρια στην Ελλάδα, να προστατεύσουν τα παιδιά τους. Προσπαθούν να μειώσουν τον πληθυσμό με κάθε τρόπο. Ακριβώς. Και δεν τεκνοποιούν. Και έτσι τα αγόρια για να προστατεύσουν τα κορίτσια. Αυτό είναι το μότο τους. Να στείλουμε ένα μήνυμα στις μητέρες που ετοιμάζονται να κάνουν. Ακριβώς. Και το διαφημίζουν και με πάρα πολύ ενθουσιασμό όλα αυτά τα σαθροκάναλα. Γι' αυτό λοιπόν να προλάβουν οι γυναίκες που ετοιμάζονται, οι μητέρες, να το κάνουν στα αγόρια τους ή στα κορίτσια τους, να ξέρουν ότι θα δημιουργήσουν πρόβλημα. Είναι ένα είδος στηρότητας, όπως οι Δήμοι περιφέρονται και στηρώνουν τα ζωντανά, τα αδέσποτα, κάνουν το ίδιο με τα παιδιά μας. Προφυλάξτε τα παιδιά σας. Το λέω εγώ που είμαι παθούσα. Να σας πω κάτι άλλο. Τα εν λόγω εμβόλια, ερώτηση είναι αυτή, και δεν έχω πάρει απάντηση ακόμα, αν γίνονται στους λαθρομετανάστες. Όχι, βέβαια. Αυτό δεν το ρωτάω, Χρήστο. Εδώ βαφτίσαν, θα σου απαντήσω εν μέσω πλην σαφώς διαφορετικά. Εδώ βαφτίσανε τη μετάλλαξη του ιού στην Ελλάδα, την Ιγυριανή μετάλλαξη από τα λαθρό. Να μην το πω τώρα για μας κλείς. Ως Αθηναϊκή. Άρα λοιπόν, όταν από τα 2.100 κρούσματα παγκοσμίως δηλώνουν 1.050 μόνο στην Ελλάδα, δηλαδή εμείς έχουμε το μισό των κρουσμάτων. Το λες και ρεκόρ αυτό, το λες και Guinness, να μπούμε στο Guinness. Αντί να διώξουν τους παράνομους λαθρομετανάστες, τους ταΐζουν, τους ποτίζουν, ένα δις πήραν. Αντί να δώσουν το ένα δις στους Έλληνες, να κάνουν παιδιά, να τους απαλλάξουν από όλη αυτή τη σαβούρα που τους έχουν χώσει τον τελευταίο καιρό. Δώστε αντισώματα στα παιδιά σας. Τι θέλω να πω με αυτό, αν θέλετε να μιλήσω λιγάκι, να μιλήσω για 5 λεπτά. Για 5. Λοιπόν, δώστε αντισώματα στα παιδιά σας. Εγώ είμαι στην ηλικία των 51 ετών, αυτή τη στιγμή του 70 γεννηθής. Δεν κρύβω την ηλικία μου. Λοιπόν, μεγάλωσα με τον Ντεκότο, έτσι λεγότανε, το αυγό το χτυπητό με τη ζάχαρη. Μεγάλωσα τον Αρουφάο, το αυγό τρυπώντας το από τις δύο μεριές. Μεγάλωσα με τον Ατρώο τη ζύμη από το κέικ που έμενε πάνω στον μπολ. Πολύ νόστιμη. Λοιπόν, έζησα έτσι. Πριν κάποια χρόνια λοιπόν πήγαμε στην πίτα του παππού, έχουν κλείσει αυτά τα μαγαζιά, αυτή η αλυσίδα, με μία κοπέλα, και πήραμε κοτόπουλο, κομμάτια κοτόπουλου ήτανε, μέσα σε πίτα αραβική. Ήταν στενόμακρο με λαχανικά μέσα. Η κοπέλα έπαθε σαλμονελίαση. Ενώ το φάγαμε μισό-μισό, το κόψαμε στη μέση αυτό το πράγμα. Το φάγαμε, και την άλλη μέρα την είχα στον Ερυθρό Σταυρό στην Αθήνα για 2 εβδομάδες με σαλμονελίαση, και εγώ δεν είχα πάθει τίποτα. Έκανε εξαγωγές μπροστά και πίσω, παιδιά. Δώστε στα παιδιά σας την πλατεία πίσω.
Δώστε στα παιδιά σας το χώμα να παίξουν με το χώμα. Δώστε, αφήστε τα παιδιά σας να χτυπήσουν τα γονατάκια τους. Αφήστε τα παιδιά σας να δοκιμάσουν τα λουλούδια, τη φύση. Αφήστε τα παιδιά σας να πάρουν μικρόβια. Έχουν τόση δύναμη που ανταπεξέρχονται σε όλα τα μικρόβια τα παιδιά σας και αύριο μεθαύριο δεν θα χρειάζονται ούτε τέτανο ούτε τίποτα. Τίποτα από εμβόλια. Αν θέλετε και νομίζετε ότι είμαστε τελικά άνθρωποι και όχι ρομπότ της νέας τάξης πραγμάτων, γιατί ρομπότ και δούλους θέλουν να μας κάνουν, να μην σκεφτόμαστε. Σας παρακαλώ πολύ, κάνω έκκληση σε όλους τους γονείς που κανένας δεν γεννήθηκε γονέας, κανένας δεν γεννήθηκε εκπαιδευμένος να είναι γονέας, να αφήσει τα παιδιά του ελεύθερα και ας αφήσει στην άκρη την απολύμανση. Την απολύμανση στο σπίτι και στα χεράκια και σε όλα αυτά, ας τα αφήσει στην άκρη και ας αφήσει τη φύση να δουλέψει. Να ποια κάνει φύση, τον κύκλο του. Ποια φύση, δεν είδες τους ανίκανους που κάψανε πάλι ακόμη ένα δάσος? Να πάμε και σε αυτό τώρα, γιατί μιας και τα λέμε όλα, γιατί είναι της εβδομάδας επίκαιρο, πάλι συμπτωματικές πυρκαγιές είδαμε, έτσι. Τα λέμε από το 12 για τα γεράνια όρη, είδαμε τι έγινε. Έτσι ενώσανε τώρα τα δύο τα κομμάτια. Γιάννη, μίλα, πες κάτι. Κατά λάθος, Νίνα μου, κατά λάθος. Ό, κατά λάθος έγιναν, Νίνα. Ό,τι κάει και το 2-18, κατά τύχη συνορεύει με αυτό που κάει και προχθές, έτσι. Να λέμε και λάθος. Λίγο έτσι. Κατά λάθος έγιναν. Σε λίγο καιρό θα γεμίσουν ανεμογεννήτριες. Πώς θα ζήσουν αυτά τα παιδιά, σε ποιο τι περιβάλλον? Περίμενε. Περίμενε, Νίνα. Μετά να δεις τι θα γίνει από την παρακολούθηση. Μετά να δεις από την πλημμύρα τι θα γίνει. Γιατί τα δέντρα συγκρατούν τα νερά και τις λάσπες. Μετά θα δεις τι έχει να γίνει. Εχθές πάλι πλημμύρες, πάλι το ένα, πάλι το άλλο. Εχθές έκανα εκπομπή, λοιπόν, και το ανέφερα. Το γελιοποίησα ουσιαστικά το θέμα, το ειρωνεύτηκα. Το έκανα γελίο τελείως το θέμα. Άκου τώρα. Στο κέντρο του δάσους υπήρχε ένας ελαιώνας, λέει. Ο οποίος ελαιώνας δεν ήταν προσβάσιμος, άκου τώρα, γιατί είχε μπάζα ο δρόμος και δεν ήταν προσβάσιμος. Αλλά εκεί πήγε κάποιος, που τελικά ήθελε να κάψει χόρτα, αλλά όχι οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, αλλά στις 9 το βράδυ. Μα είναι δυνατόν, ρε παιδιά. Έτσι είναι οι φίλοι, αυτοεξυπηρετούνται. Και μάλιστα, γνωρίζοντας ότι στις επόμενες 3 μέρες θα έχει αέρα από την υπηρεσία την μετεωρολογική, μάλιστα, τι δει φαϊνότερο. Εγώ βρήκα έγγραφο, λοιπόν, του 2011 από σύλλογο του Λουτρακίου, παρακαλώ, που μίλαγε για αιωλικά πάρκα και ανεμογεννήτριες σε αυτά τα σημεία. Μα από το 2011 φωνάζουμε και το λέμε για τα γεράνια όρη. Έγινε τι έγινε το 18, μυαλό δεν βάλανε, πρέπει να αποτελειώσουν αφού είναι φυλαράκια. Ό,τι ξεκινάει ο ένας, αναδασώσουν τώρα το μέρος με ανεμογεννήτριες. Και εσύ μου λες τώρα να αφήσουμε τα παιδιά να παίξουν, έτσι, ποια παιδιά, ποια φύση, τι έχει απομείνει στην Ελλάδα. Αναρωτιέμαι, δεν μπορούσαμε να έχουμε, παιδιά ανεμογεννήτριες, θέμα ανεμογεννήτρια, έτσι. Θέλουμε ρεύμα στην Ελλάδα. Έχουμε αέρα, έχουμε ήλιο, έχουμε θάλασσα. Ωραία, έχουμε βραχονισίδες. Βραχονισίδες που παίρνουν 3 ανεμογεννήτριες κάθε μία πάνω, τουλάχιστον. Έχουμε ή δεν έχουμε, μη κατοικήσιμες. Γιατί εγώ δεν βάζουν σε όλα τα κατοίκητα νησιά. Σε όλα τα κατοίκητα νησιά θα έβαζα. Και εγώ σου λέω, για γιατί γεννήθηκαν αυτά τα νησιά. Για να έχουν οικονομική ζωή και ΑΟΣ. Ακριβώς, τα κατοίκητα νησιά τα έχουν για άλλο σκοπό. Θα πάνε όλους εμάς που είμαστε αντίθετοι με τον εμβολιασμό. Θα γίνει η σπιναλόγκα μας, η μοντέρνα σπιναλόγκα. Μακάρι να ζω ελεύθερος. Να ζω ελεύθερος και να παρεύω. Αλήθεια σου λέω. Μακάρι να με πάνε. Εδώ είμαι να με βάλουν φυλακή σε ένα τέτοιο νησί. Αλήθεια. Κάτι διαφορετικό ήθελα να πω λίγο τώρα εγώ. Ήτανε, προλάβαμε το κακό δηλαδή, το προλάβαμε ευτυχώς. Πλέον η αλήθεια είναι ότι σταμάτησα να κάνω να διαφημίζω τα πρωτοσέλιδα άρθρα που γράφω. Και γιατί?
Γιατί κάθε φορά γίνεται από τα χώρα, ξέρεις, η εισαγγελική παρέμβαση και τρέχει ζάμπα η εφημερίδα. Οπότε λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, τι έκανα λοιπόν εδώ. Είχα γράψει ένα πρωτοσέλιδο άρθρο για ποιο θέμα. Είναι ένας σύλλογος, την Αριδαία, όπου απαιτεί, λέει, ναι, λόγω της συμφωνίας των Πρεσπών, να διδάσκεται στα ελληνικά σχολεία της περιοχής όλης εκεί η μακεδονική γλώσσα. Προσέξτε. Τον σύλλογο αυτόν, αυτό έχει χρόνια που γίνεται, δεν τον είχαν κάνει ποτέ νόμιμο. Κάνει καμία. Όπως και στη Φλόρινα. Και στη Φλόρινα. Καμία κυβέρνηση δεν τον είχε κάνει νόμιμο. Ανταυτού τους περιλάβαιναν. Και πήγε η Νέα Δημοκρατία πριν λίγους μήνες και τους νομιμοποίησε. Το παίρνουν η μυρωδιά. Γίνεται πρωτοσέλιδο άρθρο. Γίνεται πανηγύρι μεγάλο. Και αναγκάστηκαν να το πάρουν πίσω. Γιατί? Γιατί είπε ο Κούλης ότι είμαι αναγκασμένος να σεβαστώ τη συμφωνία των Πρεσπών εφόσον ψηφίστηκε. Να σεβαστείς τι? Ότι υπάρχει κάτι ανύπαρκτο. Μα το είχε πει και πριν τις εκλογές. Το θέμα είναι ο Έλληνας που άκουγε τι ψήφιζε. Γιατί τώρα βγαίνουν όλοι και κάνουν ότι δεν είχαν ιδέα. Τα έλεγε. Τα έλεγε ο Μητσοτάκης. Εγώ σας λέω κάτι που έμαθα. Εγώ σας λέω κάτι που έμαθα πριν λίγη ώρα. Δώσ' μου ένα λεπτό. Εσείς εκεί του Υπουργείου που το ψηφίσατε, που τους νομιμοποιήσατε τότε και αναγκαστήκατε να το πάρετε πίσω από τις αντιδράσεις του κόσμου, από τα πρωτοσέλιδα άρθρα τα δικά μας κτλ. Σκεφτήκατε το εξής ποτέ? Υπήρξε ποτέ μακεδονική γλώσσα? Δηλαδή στα αρχαία χρόνια, με συγχωρείτε, όταν μιλούσε ο Μέγας Αλέξανδρος με τους Αθηναίους, είχε μεταφραστεί, ρε ηλίθι? Είχε μεταφραστεί. Ρε ηλίθιόνι, είχε μεταφραστεί? Ο Αριστοτέλης, όταν μίλαγε με τον Πλάτωνα και με τον Σοκράτη, που ήταν μαθητές του Σοκράτη και ο Πλάτων και ο Αριστοτέλης. Και με τον Πυθαγόρα, τον Σάμιο. Μίλαγε μακεδονικά, ρε, ο Αριστοτέλης και ο Σοκράτης μιλούσε ελληνικά και είχαν μεταφραστεί, ρε ηλίθιόνι. Πόσο ηλίθιοι. Πήγε φιλέλληνας Άγγλος στην Αθήνα. Φιλέλληνας Άγγλος πήγε σε ένα περίπτερο σε έναν Έλληνα πατριώτη και το ρωτάει στα αρχαία ελληνικά προς τα που πέφτει η Ακρόπολη και του κάνει ο Έλληνας ο υπέροχος «I don't speak English». Έλα ρε εσύ, Γιάννη, τώρα. Ερωτήσεις που κάνεις τώρα. Σε ποιον απευθύνεσαι είναι το θέμα? Μα, δηλαδή, στο Υπουργείο. Στο Υπουργείο, στους ανθρώπους του Υπουργείου. Εντάξει, είναι γραμματιζόμενοι. Γιατί έχεις την ποιοι? Έχεις την εντύπωση ότι το Υπουργείο είναι, τι είναι, γραμματιζούμενοι? Υποτίθεται ότι είναι γραμματιζούμενοι που δουλεύουν μέσα στα Υπουργεία, είναι έτσι, είναι μορφωμένοι. Δεν μου επιτρέπετε, δεν θέλω να ρίξω το επίπεδο αυτή τη στιγμή. Είναι, λέω, μπορεί να μας παρακολουθούν και παιδιά. Ναι, να μου τα λέω λίγο απλά λαϊκά. Για να μην τα πω κι εγώ απλά λαϊκά, δεν μου επιτρέπετε. Θου, κύριε, γιατί φυλακή το στόματί μου. Να πω στον κόσμο ότι έχω γράψει ολόκληρο βιβλίο στην καθαρέβουσα. Αλλά δεν τη χρησιμοποιώ εσύ και εμένα για να μπορούμε να καταλάβουμε τι λέμε. Δεν θα κάνουμε αυτά που κάνουν οι πολιτικοί, που μιλάνε μια γλώσσα που δεν καταλαβαίνουν και οι ίδιοι, γιατί τους έδωσαν ένα. Ξέρετε, α, θα σας πω, παιδιά, αυτό συγγνώμη λίγο. Μου είχαν δώσει όταν πρωτοπήγα στην Εγνατία τηλεόραση ένα έγγραφο, το οποίο είχε τρεις στήλες με φράσεις. Μου λέει, πάρε από την πρώτη στήλη όποια φράση θες. Είχε κουτάκια με φράσεις. Πάρα από την τρίτη, από την τέταρτη. Πάρα μια την τρίτη. Συντήχε ο πιέτες. Σύνδεσε. Συνδεόταν. Είναι η ξύλινη γλώσσα των πολιτικών. Δεν έβγαζε άκρη τι έλεγε, κύριε. Ξέρεις γιατί? Γιατί? Μπορώ να σας μιλάω έτσι για ώρες και να μην βγάλετε άκρη. Εγώ να σας βρίζω και να μην βαράτε παλαμάκια. Για ποιο λόγο ξέρεις συμβαίνει αυτό? Γιατί λόγω ταραχής, λόγω έλλειψης χρόνου στη Βουλή, μπορεί να του φύγει η δεύτερη σειρά την ώρα που διαβάζει, οπότε πάει στην αμέσως επομένη. Και πάει λέγοντας, καταλαβαίνεις. Γι' αυτό, με αυτή τη χρησιμοποιούν αυτή τη γλώσσα για να μην τους καταλάβουμε. Όταν είπε ο Κούλης, θα πολεμήσω τον ατιβισμό στην Ελλάδα. Τι εννοούσε? Από τον ατιβ, τους ηθαγενείς δηλαδή. Το λατινικό. Θα πολεμήσει τους ηθαγενείς. Αυτούς που έχουν την ηθαγένεια. Εμάς. Που είμαστε ιδιοκτήτες αυτού του τόπου. Δεν είσαι, Κούλη, εσύ ο ιδιοκτήτης αυτού του τόπου.
Και δεν έχει δώσει κανένας το δικαίωμα να πολεμήσει την ελληνική ηθαγένεια των Ελλήνων. Δεν σου έδωσε κανένας αυτό το δικαίωμα. Αλλά θα πας εκεί που πρέπει σύντομα, μη στεναχωριέσαι. Εκεί που πήγε ο Γιωργάκης, εκεί που θα πάει κι άλλοι. Όταν ο ίδιος ο Πρωθυπουργός παραβιάζει τη σύμβαση της Γενέβης και αποκαλεί όλα αυτά τους λαθρέους, όλους αυτούς τους λαθρομετανάστες, για να μην πω τίποτα άλλο, και φάμε και καμιά βραδιάτικα, τους αποκαλεί λοιπόν πρόσφυγες, τότε καταλαβαίνετε ότι η ιδεολογία τους είναι αυτή. Λαθροεπικισμός. Η Νέα Δημοκρατία θέλει την Ελλάδα, Ελλαδιστάν. Μας θέλει να είμαστε... Να πω κάτι να γελάσετε. Ο Γιωργάκης εμφανίστηκε μετά από πάρα πολύ καιρό. Και πήγε και μέσα στη Βουλή. Και τι είπε? Να νομοποιηθεί η κάναβη. Ναι ρε. Όπως καίγεται, και αυτό είχε εκεί το μυαλό. Την προηγούμενη εβδομάδα έγινε αυτό. Μπήκε μέσα στη Βουλή σαν πρόεδρο. Να σου πω και κάτι. Να νομιμοποιηθεί η κάναβη από τον ελληνικό. Ποια κάναβη να νομιμοποιηθεί, ρε παιδιά? Περιμένετε. Γιατί μας λένε άλλα τι άλλα. Υπάρχει φαρμακευτική κάναβη που κάνει θαύματα και θα μπορούσε να την πάρει η οποία φαρμακευτική εταιρεία που ξέρουν να βγάζουν τα εμβόλια μόνο και να σώσει κόσμο. Λοιπόν, υπάρχει φαρμακευτική κάναβη, είναι βότανο. Ο Γιωργάκης να το σκέφτηκε έτσι όπως εσύ τώρα? Όχι, φυσικά. Ή κάτι άλλο. Όταν παρότρινε τους Έλληνες να βγάλουν τις... Βγάλετε, λέει, τους βασιλικούς από τις λάστρες και βάλτε, λέει, κάναβη. Καναβουράκι. Yeah. Άσε τα πουλάκια να κάνουν το καναβουράκι τους. Άσε με τώρα. Γιατί σας κάνει εντύπωση? Στην Αθήνα σε όλα τα μεγάλα... σε όλους τους μεγάλους φούρνους βρίσκουμε και ψωμί με κάναβη. Γιατί σας κάνει πλέον εντύπωση? Εδώ προχθές στη Eurovision, σε αυτό το έκτρωμα που παρακολουθούν οι Έλληνες με το στόμα ανοιχτό, είδαμε τον Ιταλό που τον βγάλανε πρώτο να τραβάει μυτιές μπροστά στις κάμερες. Τι σας κάνει πλέον εντύπωση? Ή δεν λέει, το είδατε? Θα ελεγχθεί, λέει, αν έχει, θα κάνει τεστ. Σας παρακαλώ τώρα, θα ελεγχθεί. Τώρα το πιστέψαμε. Ναι, θα βγάλουν την απόφαση. Εγώ να δω χρόνια αυτό το τσίρκο μετράνω. Και εγώ το ίδιο, απλά έτυχε να δω ειδήσεις και να το... Κάποτε θα δεν το είναι τσίρκο μετράνω πια, δεν είναι μόνο. Κάποτε είχε γούστο. Κάποτε είχε γούστο, παιδιά, η Eurovision. Κάποτε, παλιά. Παλιά, πριν και μια 25 χρόνια. Καταρχήν δεν έχει, είναι έκτρωμα όπως το είπα, ούτε και... ήθος έχει, ούτε μουσική παρουσιάζει. Αλλά δυστυχώς όταν βλέπετε 10 εκατομμύρια Έλληνες να παρακολουθούν αυτό το έκτρωμα, αντιλαμβάνεστε τη σύψη της ελληνικής κοινωνίας. Όταν δεν ακούω καμία άλλη γλώσσα εκτός από αγγλικά και γαλλικά, μου κάνει έκτρωμα. Δεν μου κάνει. Λοιπόν. Ναι. Τι πιστεύετε, ρε παιδιά, το Σάββατο το βράδυ είχε τελικός ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Ξέρετε πόσα εκατομμύρια βλέπω το τελικό. Σιγά να μην έρθει ο κόσμος και νομίζω και να χάσουν αυτό το μάτς. Τι λέτε, ρε παιδιά. Ούτε γίνεται να το κάνουν αυτό. Τι λέτε, ρε παιδιά. Γενικά και αυτό δεν είναι το καλό, να σου το πω έτσι. Μην νομίζεις ότι σε ρίχνουν το ποδόσφαιρο ή στην Eurovision. Λοιπόν, στερήφανε στο μπάσκετ, στο ποδόσφαιρο, στην Eurovision, έτσι. Αλλά για κάτσε, τι ήταν να ανοίξουν πρώτα, οι καφετέριες, τα κλαμπ, τι άλλο, ό,τι θέλεις πιο χειρότερο να ανοίξει, αλλά για να ανοίξουν τα γυμναστήρια, να ανοίξουν τα μουσεία, να ανοίξει κάπου να πάει ο κόσμος να μορφωθεί, όχι. Έτσι. Να γελάς και να κλαις τώρα. 7 Ιουνίου θα ανοίξουν τα πορνεία. Η παιδότοπη όμως όχι. Και στα πορνεία, ναι, πρόκειται... τα πορνεία να ανοίξουν, η παιδότοπη όχι. Είδα, ή και ανοχής μόνο, να το λέμε όπως πρέπει, ή και ανοχής. Και είδα στο ΦΕΚ με ποιον τρόπο θα πρέπει να γίνει το... Με μάσκα. Έχουμε τον ένα Νίκο ανοχής. Έχουμε ένα τέταρτο, ναι, λέει, μάσκα. Να το πω, ρε παιδιά, να το πω. Όταν μας κυβερνεί ο μεγαλύτερος οίκος ανοχής, θα ανοίξουν πρώτα οι οίκοι ανοχής. Ακριβώς. Αφού κυβερνάει ο μέγας οίκος ανοχής. Πρόσεξε, στο ΦΕΚ, λέει να μην είναι πρόσωπο με πρόσωπο οι συνουσιαζόμενοι,
Άρα δηλαδή η γυναίκα είναι γυρισμένη με πλάτη και ο άντρας να είναι έτσι. Δηλαδή μέχρι και τη στάση προσδιορίζει. Δέστε πώς προσέχουμε την υγεία μας. Αλλά σκεφτείτε το. Ρε δεν πάνε αγά όλοι σας. Να σχολιάσουμε λίγο και τις δηλώσεις του Τσούκαλη. Που είναι επίκαιρο. Πριν σχολιάσουμε να πούμε ότι στον Νίκο Ανοχής μπορούμε να αλλάξουμε, λέει, αλλάζουμε τις πόρνες, ας πούμε, αλλάζουμε τις ιερόδουλες, αλλά μέσα στη Βουλή αλλάζουμε τα έπιπλα, κατάλαβες. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τις ιερόδουλες. Άντε τώρα. Είδα το ΦΕΚ και λέω, δεν είναι αλήθεια, δεν μπορεί να είναι αυτό. Φίλο εφημερίδας κυβερνήσεως σοβαρής χώρας, που να προσδιορίζει ακόμα και το πώς θα είναι η ερωτική στάση. Πόση ώρα θα είναι. Πώς θα είναι, με μάσκα, με αεριζόμενους χώρους, με. Δηλαδή, για να καταλάβετε, κυρίες και κύριοι, πόσο σας δουλεύουν. Πόσο πολλοί σας δουλεύουν. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Και μετά πάρτε όποια στάση θέλετε. Εμείς εδώ για αυτόν τον λόγο βρισκόμαστε. Για να γίνουμε το αντίβαρο στη σαβούρα. Ξέρετε ποιοι είναι η σαβούρα. Δεν χρειάζεται να πω. Ξέρετε. Έτσι. Ένας συνάδελφος, θα πω ένας μόνο, που έδειχνε από καρκινοπαθή τα πνευμόνια, τις ακτίνες, και έλεγε ότι αυτό είναι από τον COVID. Και αυτός είναι έξω, δεν πήγε φυλακή. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Μπράβο. Αλλά σε μένα ξέρουν τους αγγελείς. Ναι. Δεν πειράζει. Ναι. Έρχεται η ώρα του καθένας, μη στεναχωριέσαι. Ο Θεός είναι ψηλά και βλέπει. Και ο καθένας θα πάρει κατά τα έργα του. Ξέρεις τι γίνεται, ρε Γιάννη. Ο Πορτοσάντε Γιάννη. Και λέει, και τι θα κάνουμε τα εμβόλια τώρα, λέει, που πήραμε τα πετάξουμε. Να μην σου πω που να τα βάλεις, συνάδελφε. Να σου πω κάτι άλλο, ρε Γιάννη. Όλοι αυτοί παίρνουν ένα σκασμό χρήμα, εντάξει, ένα σκασμό χρήμα. Εμείς που είμαστε αχρηματιστοί, αν μας γίνει μήνυση, τραβάμε το μανίκι μόνοι μας και λέμε και δόξα τω Θεώ. Εντάξει. Κανείς να μας διτώσει. Για να κοιτάξτε εδώ, ρε Γιάννη, κάτι τώρα, που βρήκα εντελώς τυχαία. Λοιπόν, λέει εδώ πέρα στο Sky ο Μανολόπουλος, καθηγητής φαρμακολογίας. Ξέραμε ότι σε κάποιους νέους που κάνουν AstraZeneca θα εμφανιστούν θρομβώσεις. Johnson και Johnson στη Θήβα σήμερα. Στη Θήβα από Johnson και Johnson. Να το βλέπετε. Ξέραμε, λέει, ότι θα εμφανιστούν θρομβώσεις. Το ξέρεις δηλαδή. Και παρότρινε στον κόσμο να πάει να κάνει αυτό το εμβόλιο. Εάν αυτός ο άνθρωπος δεν είναι εγκληματίας, είναι. Είναι τα ρίσκα του εμβολίου. Εάν αυτός δεν πρέπει να πάει, πρέπει να πάει τότε. Πέστε μου να ξέρω, ρε παιδιά. Γι' αυτό και ξέρω. Σε βάζουν και υπογράφεις. Την ευθύνη την αναλαμβάνεις εσύ που αποφασίζεις να εμβολιαστείς. Εχθές μιλούσα με ένα ζευγάρι εδώ στη Γερμανία συγκεκριμένα. Πήγανε και οι δύο, κάναν το εμβόλιο. Η γυναίκα έκανε το Johnson, ο άντρας έκανε τη AstraZeneca, όχι, τη Pfizer. Ο άντρας είναι καλά, η γυναίκα με τη Johnson, γιατί σου λέω, είναι αναλόγως στον οργανισμό, δεν υπάρχει εμβόλιο ασφαλές. Η γυναίκα πήγε στην εντατική, οπότε λοιπόν δεν είναι μόνο τα εμβόλια της AstraZeneca που δημιουργούν θρομβώσεις, ούτε όλα τα εμβόλια είναι σε πειραματικό στάδιο. Ναι. Δεν είναι αυτή τη στιγμή. Άλλος οργανισμός αντιδράει έτσι, άλλος διαφορετικά. Οπότε, ο καθένας θα πρέπει να βάλει το μυαλό του να δουλέψει και να αποφασίσει για τον εαυτό του αν θέλει να το κάνει ή όχι. Εγώ είμαι αρνητής του εμβολίου και τέλος. Γιάννη, ίσως επειδή στο Λονδίνο ο καθηγητής ο Ηλίας Μόσιαλος είπες, το ξέρανε ότι θα προκαλέσει θρομβώσεις, έτσι, και δεν το είπανε. Είχε δηλώσει ότι δεν θα υπάρξουν καταγεγραμμένες σοβαρές παρενέργειες. Ίσως δηλαδή θεωρούν την θρόμβωση ότι δεν είναι σοβαρή παρενέργεια στο εμβόλιο. Θα το πούμε είχε δηλώσει στη Σχολή Οικονομικών του Λονδίνου. Ο κύριος Τσιόρδας όμως στην αρχή στεναχωριόταν για τον παππού και τη γιαγιά με τα υποκείμενα νοσήματα, που έφευγε από τη ζωή λόγω COVID, που την ονόμαζε COVID, στεναχωριότανε, αλλά τώρα δεν τους ενδιαφέρει αν εσύ θα φύγεις από το εμβόλιο μετά τον εμβολιασμό
Γιατί μάλλον ήταν να φύγεις. Τι σου λέει όλο αυτό? Και πρέπει, πώς είπε Χρήστο, να έχουμε έναν αξιοπρεπή θάνατο. Πόσο δήλωσε ακριβώς? Ναι, έναν αξιοπρεπή θάνατο να έχουμε μετά τον εμβολιασμό μας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, εντάξει. Γιατί δηλαδή, τώρα δεν μας νοιάζει να πεθάνει άνθρωπος. Και θα το τότε ξαναπώ, γιατί με έχει πονέσει προσωπικά εμένα κάτι. Τι εννοώ? Εγώ δεν είμαι κατά των εμβολίων. Στα παιδιά μου έκανα όλα τα εμβόλια. Και μάλιστα πέρσι τα έκανα το εμβόλιο της μηνυγκίτιδας, για το οποίο πλήρωσα και για τα δύο παιδιά μου 480 ευρώ. Γιατί το ελληνικό κράτος δεν το χορηγούσε, είναι ακριβό. Ήξερε όμως να δίνει επιδόματα στους λαθρομετανάστες. Εμένα που το λέω για να δείξω ότι δεν είμαι κατά των εμβολίων. Γιατί έχω σώσει τη χώρα μας από πάρα πολλές ασθένειες, χολέρες, πανόλες, του χιλιαδιό. Τα εξαφανίσαμε αυτά. Χάρη στα εμβόλια εξαφανίστηκαν. Εγώ δεν θυμόμουν, για να καταλάβετε, ότι δεν θυμόμουν ποια εμβόλια είχα κάνει στο στρατό. Ούτε η μητέρα μου θυμόταν ποιες παιδικές ασθένειες είχα περάσει. Και στα 30 που ένα παιδάκι κόλλησαν αιμοπλογιά και κόντεψα να πεθάνω. Στο Λιμωδόν με παλεύανε μέρες για να με σώσω. Στο Λιμωδόν, το νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη, το οποίο το κλείσε ο Άδωνης. Άρα, Γιάννη. Το Λιμωδόν, που τώρα θα χρειαζόταν περισσότερο από όλα, και το Παναγία στη Θεσσαλονίκη, δύο έκλεισε. Αυτοί που νοιάζονται για την υγεία μας, έτσι. Και μας κολλάνε και το δάχτυλο και κάνουν και τους μάγκες. Μόνο σε ολίγη έκλεισαν δύο νοσοκομεία. Γι' αυτό η συγχωρεμένη μαμά μου, Γιάννη, γι' αυτό η συγχωρεμένη μητέρα μου, με έστελνε όποτε της έλεγα, μαμά, λείπει το τάδε παιδάκι, γιατί τι έχει, μάλλον έχει ηλαρά, μάλλον έχει, να πάει να του δώσει τα μαθήματα στο σπίτι του, μου έλεγε. Και με πήγαινε στο σπίτι του η ίδια η μάνα μου για να κολλήσω σαν παιδί, για να μην κάνω το εμβόλιο. Η ίδια η μάνα μου με πήγαινε και πέρασα όλες τις παιδικές ασθένειες. Και τώρα δεν έχω κανένα. Μου, είπα, εγώ σε 30 κάτι μου, γι' αυτό τα έκανα όλα τα εμβόλια. Δεν έχω κανένα αυτό άνοσο όμως. Δεν υπήρχε καμία παρενέργεια απολύτως στα παιδιά μου. Όλα τα εμβόλια. Αλλά το λέω για να ξέρω ο κόσμος ότι εγώ που λέω αυτά τα πράγματα δεν είμαι κατά των εμβολίων. Όχι, δεν είμαι κατά των εμβολίων. 480 πλήρωσα πέρσι για να κάνω τα εμβόλια. 480 ευρώ. Κοντά ένα μηνιάτικο. Δεν είσαι κατά, Γιάννη μου, και κανένας δεν είναι κατά των εμβολίων. Γιατί οι δοκιμές για την ασφάλεια ενός εμβολίου, από ό,τι ξέρουμε, ξεκινούν στα εργαστήρια με έρευνες που γίνονται σε κύτταρα και σε ζώα. Προτού γίνουν μελέτες, αρχίσουν οι μελέτες στους ανθρώπους. Βασική αρχή των εμβολίων, όπως ξέρουμε εδώ και χρόνια, είναι το ξεκίνημα να γίνεται σε μια μικρή κλίμακα. Και οι ερευνητές έτσι βήμα-βήμα, προχωρούνται σε επόμενα στάδια δοκιμών, προχωράνε εφόσον δεν δουν σημαντικές ανησυχίες σχετικά με την ασφάλεια του προϊόντος. Έτσι, δεν ξεκινάνε. Έγιναν τα εμβόλια σε ζώα, όπως είπαμε. Όχι. Τι, δηλαδή, τι περισσότερο πρέπει να πούμε? Σκεφτείτε. Είναι κατά του συγκεκριμένου εμβολίου είμαστε. Σκεφτείτε ότι το... γίνεται όλη η ιστορία. Το κάθε εμβόλιο... Το κάθε εμβόλιο παρουσιαστεί. Κύριε Γιάννη, το κάθε εμβόλιο για να παρουσιαστεί και να δοθεί ουσιαστικά στην ανθρωπότητα, για να πούμε ότι είναι και σωστό, έχει γίνει δοκιμή σε ζώα που είναι παρόμοια με τον άνθρωπο, όπως πίθηκο και τέτοια, για να δούνε μετά από 1, 2, 3 χρόνια τι μπορεί να του συμβεί. Καταλαβαίνετε? Εδώ δεν πέρασαν 8 μήνες. Ξέρουμε τι θα συμβεί τον επόμενο χρόνο. Τα αποτελέσματα, των εμβολίων θα τα δείτε σε 5 χρόνια από τώρα. Σε 5, ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, εμείς είμαστε αρνητές. Εγώ θα πάρω τα βουνά σας, το λέω, σε περίπτωση που γίνει υποχρεωτικό, γιατί με τον ένα ή άλλο τρόπο θα γίνει. Ετοιμάστε από ένα σάκο. Δεν μπορεί να γίνει. Πάρουμε τα βουνά. Θα γίνει με τον τρόπο τους. Όταν δεν μπορείς να είσαι στη δουλειά σου γιατί δεν είσαι εμβολιασμένος. Όταν τα παιδιά σου δεν μπορούν να πάνε σχολείο γιατί στη Γερμανία είναι υποχρεωτική. Υποχρεωτικό το σχολείο. Αν εγώ τώρα δεν στείλω τα παιδιά μου σχολείο, έχω 2 χρόνια φυλάκιση. Άρα λοιπόν κάτι πρέπει να κάνω. Μπορείς να κάνεις, Νίνα μου. Και άσε με να σου εξηγήσω λοιπόν.
δεν κάνεις το εμβόλιο και το πας το παιδί στο σχολείο. Ποιος το αρνείται να το παραλάβει στο σχολείο? Το σχολείο, ο εκπαιδευτικός. Θα σου υπογράψει ο εκπαιδευτικός χαρτί γιατί αρνείται να βάλει το παιδί στο σχολείο. Ενώ διεθνείς συνθήκες λένε, όχι μόνο της Γερμανίας και της Ελλάδας, και διεθνείς συνθήκες, 9 χρόνια εκπαίδευση. Βασική εκπαίδευση είναι νόμιμη. Παράνομο να μην πάει το παιδί σχολείο. Τότε δεν θα είσαι εσύ ο άνθρωπος που δεν θα πας το παιδί στο σχολείο, αλλά θα είναι αυτοί που δεν δέχονται το παιδί στο σχολείο. Κάνεις μεγάλο λάθος, Νίνα. Συγγνώμη που σου μιλάω έτσι. Πάρ το αλλιώς και σκέψου το ανάποδα. Εγώ μην ανάποδα το σκέφτομαι. Το καλό σου. Εγώ ανάποδα παίζω. Εγώ δεν σου είπα ότι θα υποκύψω ή θα... Εγώ θα εξαντλήσω το κάθε... Έτσι, παίρνεις χαρτί από ακριβώς. Το σχολείο. Όταν πας στο σχολείο, παίρνεις χαρτί ότι δεν το δέχονται. Όχι ότι εσύ δεν το πας. Δεν αναφέρομαι σε μένα προσωπικά. Εγώ ξέρω πολύ καλά τι θα κάνω. Μιλάω για τον απλό κόσμο. Ο κόσμος έχει πελαγώσει. Ο κόσμος σκέφτεται ότι αν δεν κάνω αυτό, θα γίνει αυτό. Άρα το βάτε. Έτσι, ακριβώς. Το βάτε. Εκεί είναι καταλήγω. Μα τους έχουνε, μα αυτό δεν είπα και στην αρχή της εκπομπής. Ναι, το λέω, το ξαναπούμε. Ο φόβος αποδυναμώνει τους ανθρώπους. Σε βάζει σε μια διαδικασία να μην μπορείς να κουνήσεις ούτε το μικρό σου δαχτυλάκι. Αυτός είναι και ο στόχος τους. Εχθές αποφυλακίστηκε ο άνθρωπος με την ταλίκα, 6 μέτρων και όχι τεράστια ταλίκα τριαξονική, ο οποίος ήταν και είναι αρνητής της μάσκας. 27 μέρες και όχι 40 μέρες μετά την φυλάκισή του, 40 μέρες έφαγε φυλακή, τον αποφυλακίσανε εχθές ή σήμερα. Μίλησα μαζί του σήμερα λοιπόν και το χαρτί που μου έδειξε δεν αναγράφει πουθενά για μάσκα. Και τι γράφει? Γράφει ότι δεν υπάκουσε τις εντολές των αστυνομικών. Α, είναι, πώς θα το γράψουνε. Καλά, είναι δυνατόν τώρα μία μάσκα, ρε παιδιά, τώρα να υπάρχει πανδημία. Να υπάρχει μία πανδημία και να προστατεύει η μάσκα τώρα. Τώρα κοροϊδευόμαστε, δηλαδή, να πετάξουμε όλα τα πτυχία μας, δηλαδή. Μέχρι και τα έμβια το γνωρίζουν αυτό το πράγμα. Είναι δυνατόν να υπάρχει πανδημία και να γίνεται αυτό το πράγμα? Παίρνει στον Μπόι τηλέφωνο και σου λέει ένας πυρετός είναι. Ένας πυρετός είναι και όλοι τρέχουν και φοβούνται και φοβούνται, πλάκα κάνουμε. Κολλάς, έχεις καρκίνο και ξέρεις ότι τελείωσες. Τελείωσες, δεν υπάρχει ζωή αύριο. Σε ένα μήνα, σε δύο, σε τρεις, σε πέντε έχεις τελειώσει. Και σε παίρνει στον Μπόι και λέει κάτσε στο σπίτι, πολλά υγρά, καλό φαγητό, σου πίτσα. Κάνατε πόν. Τι είπανε? Ντεπονάκι, ναι Γιάννη μου, ντεπονάκι. Ντεπονάκι, δεν δίνω κάτι άλλο. Και λέγω, πεθάνω. Να μην πανικοβάλλεται ο κόσμος. Αυτό είναι και το ζητούμενο. Πανικοβάλλουν τον κόσμο. Μην πανικοβάλλεστε, ακόμη και να κολλήσετε κορονοϊό. Μια απλή γρήπη είναι, δεν είναι τίποτα, ρε παιδιά. Κοροναϊούς έχουμε κολλήσει. Από τότε που γεννηθήκαμε, Νίνα μου. Κολλάμε συνεχώς η γρήπη. Κοροναή από τότε που γεννηθήκαμε. Από τότε που βγαίνουμε από την κυλίτσα της μαμάς μας, εισπνέουμε κοροναϊούς και πολλά άλλα. Λοιπόν, να ολοκληρώσω. Είναι παλιά ταινία. Ο δήμαρχος που ήταν άρρωστος και λέει τι έγινε, κοροναϊό έχει. Να ολοκληρώσω με το παιδί αυτό, με το φορτηγατζή. Συγγνώμη. Ο άνθρωπος λέει ότι τον ερωτήσανε πού μένει, εντωμεταξύ κατάγεται από τις Σέρες, ο άνθρωπος έχει και την οικογένειά του στις Σέρες, αλλά ουσιαστικά είναι κάτοικος Γερμανίας, όπως εσύ Νίνα. Και ταξιδεύει με την ταλίκα του, με το φορτηγό του, ανά την Ευρώπη. Και έρχεται εδώ και το ρωτάνε πού μένεις, σε κανένα ξενοδοχείο ή στο αυτοκίνητο. Συνήθως λέει, έτσι κάνουμε όλοι οι ταλικέριδες. Γι' αυτό τον λόγο και το συλλάβανε, γιατί τους ηρωνεύτηκε, ας πούμε. Γιατί δεν τους έδινε μόνιμη κατοικία στην Ελλάδα. Αφού ρε φίλε, είμαι μόνιμος κάτοικος στη Γερμανία, πώς θα σου δώσω μόνιμη κατοικία στην Ελλάδα?
Παιδιά, ήταν παρανοϊκό όλο αυτό. Το μόνο λάθος που έκανε ο άνθρωπος και στη συζήτησή μας απάνω ήταν το εξής. Ότι του είπα, γιατί δεν είχες δικηγόρο, λέει, έκανα την ανοησία να μην δεχτώ δικηγόρο, ενώ είναι δωρεάν, έτσι. Γιατί? Σου λέει το δικαστήριο από την αρχή, αν θέλεις δικηγόρο. Δεν το δέχτηκες, δικό σου το πρόβλημα. Αν είχε δικηγόρο, δεν θα είχε φάει αυτό. Δεν θα είχε φάει αυτή την ποινή. Δεν θα είχε πάρει μπορεί και μεγαλύτερη ποινή ώστε να πάει εφέσιμη και να το τελειώσει κάπου εκεί. Γιατί είχε δικαίωμα να το πάει εφέσιμη. Δεν είχε κάποιον δηλαδή να τον συμβουλεύσει ένα δικαστικό και αναγκάστηκε να μπει μέσα το παιδί. Καταλαβαίνετε. Η Χούντα της Χούντας. Από πρωτοδικείο. Από πρωτοδικείο. Μια πολύ πικρή εμπειρία που είχα το πριν 7 ολόκληρα χρόνια. Μια Παρασκευή μεσημέρι, από κάπου στον αέρα εισέπνευσα κάτι και άρχισα να... Μέχρι το απόγευμα, το μεσημέρι έγινε αυτό και κατάλαβα ότι δεν ήμουν καλά, μέχρι το απόγευμα αργά, είχε φτάσει ο πυρετός μου 39 και κάτι. Είχα αδυναμία μέχρι εκεί που δεν πήγαινε. Πήρα αντιπυρετικά, παίρνω και μια αντιβίωση. Κάτι πήγε να γίνει. Σάββατο πρωί, χειρότερα τα πράγματα. Λέω σε σύζυγο, γυναίκα δεν με πάει στο νοσοκομείο γιατί με φαίνεται ψοφάω. 39,5 πυρετό. Υποβασταζόμενο, με πήγε μέχρι τα μάξι οδηγού σε αυτή. Πάμε στο γεννηματά σε εδώ στο Θεσσαλονίκη. Είχα την καλή τύχη να με ξέρει ο ένας από τους δύο γιατρούς που ήταν εκεί στην εφημερία. Και με λέει από την τηλεόραση τότε μου στην TV Θεσσαλονίκη. Παπαζής, λέει, μη στεναχωριέσαι, σε κάνω καινούριο. Βάλε ρε φίλε και καλά ανταλλακτικά χρειαστεί εδώ, μη βάζει και μητασιόν. Που βρήκα την όρεξη να κάνω και πλάκα να πούμε τώρα. Λοιπόν, με βάζει ορό και 4 σωληναράκια. Τα θυμάμαι ότι ήταν 4. Παπαζής, λέει, όπως είσαι έφυγε στην βραχή ανάρρωση, σήμερα θα μείνεις εδώ, θα σε έχω παρέα. Μάλιστα. Πάω, Γενάρη μήνα τώρα, προσέξτε, Γενάρη μήνα. 20 κρεβάτια το ένα δίπλα στο άλλο, έτσι, και από δίπλα είχε ένα μέτρο διάδρομο όλο και όλο. Τα κρεβάτια δεν είχαν ούτε μαξιλάρι, ούτε κουβέρτα, γιατί έμπαινε ένας, έβγαινε άλλος, έμπαινε ένας, έβγαινε άλλος. Ποιος ξέρει, ποιοι ξάπλωσαν το κρεβάτι που είχα ξαπλώσει εγώ πιο πριν. Ο φουκαράς από το σύγχαμα έβαλα τα χέρια έτσι και τα έκανα μαξιλάρι και του μπουφάνω μου κουβέρτα. Λέω τη γυναίκα μου, αργά τα απόγευμα του Σαββάτου, φύγε ρε κορίτσι μου, λέω, μην κάτσεις εδώ και 30 σήμερα. Το βράδυ έφεραν έναν γέρο. Έμαθα ότι ήταν Πακιστανός, του βρωμούσε σαν να τον είχε βγάλει από κάτω. Του βάλαν κάτι κρεβάτια πιο κάτω από μένα και διπλανή άρχισαν να βρίζουν. Δρόμο, ρε, από εδώ που και σκυλοβρωμάει, θα πεθάνουμε εδώ μέσα. Τώρα τάλω να φωνάζουν. Πού να ξέρει αυτό τι λένε και τι έγινε. Πλακώνει η αστυνομία, πλακώνουν κάτι τύποι από ΜΚΟ να γίνει εκεί ένα γλέντι τρικούβερτο όλη τη νύχτα. Αν κοιμήθηκα 2 ώρες, ήταν και πολύ. Πρωί-πρωί να πούμε, πάω, βρίσκω τον ίδιο του γιατρό ευτυχώς. Λέω, δεν μου λες εσύ. Γιατί δεν με έχω στείλει το κλουβί με τις τρελές. Λέει, ξέρω τι έγινε. Λέει, κάθε βράδυ τα ίδια γίνονται. Έχει εγώ τι έφτιαγα αυτό. Για κάνε με εξετάσει. Λοιπόν, οξία λίμωξη του ανώτερου αναπνευστικού μου βρήκανε. Προσέξτε. Οξία λίμωξη του ανώτερου αναπνευστικού. Ναι. Δεν κάνει εξετάσει. Βλέπει ότι ο πυρετός έπεσε. Η πίεση μια χαρά. Λέει, περπατάς ρε. Λέω, μη στεναχωριέσαι. Θα πάω μέχρι έξω. Θα αυτή η γυναίκα με τα μάξια μου πάρει. Και όντως πήγα. Και τη Δευτέρα το πρωί πήγα και στη δουλειά. Αν πήγαινα τώρα στο νοσοκομείο έτσι, μπορείτε να φανταστείτε τι θα μου κάνανε. Εντατική. Στη σούπλα θα με έβαζαν σαν τον Αθανάσιο Τιάκο. Άμεσα. Θα σε χάσουμε. Θα σε χάσουμε. Είσαι αρνητής. Είσαι αρνητής. Εντατική. Κατευθείαν. Τον χάσαμε, Χρήστο. Ρε, φτάνουν άτομα στο σημείο να λένε αυτούς που αρνούνται, λέει, τον κορονοϊό έτσι και νοσήσουν να μην τους βάλει στα νοσοκομεία. Και εσύ, ρε, άμα πας και κάνεις το εμβόλιο που θα πας εσύ και πάθεις κάτι, να μην σε βάλουν στο νοσοκομείο τότε. Κανένας δεν αρνήθηκε τον κορονοϊό. Κάτι σπίτι και ψόφερα, άμα είναι έτσι. Ναι, οι Έλληνες. Οι Έλληνες να μην μπαίνουν στα νοσοκομεία όσοι δεν έχουν κάνει τα εμβόλια. Οι Σομαλές, οι Πακιστανές και οι Αφγανές να πηγαίνουν να γεννάνε και να μπαίνουν, βγαίνουν ό,τι ώρα θέλουν, έτσι.
και να τις μεταφέρουν. Νίνα μου, είχαμε μιλήσει. Είχαμε μιλήσει για αυτό. Να τις μεταφέρουν και στην εδώ χώρα. Όταν οι Έλληνες είναι κλεισμένοι στα σπίτια. Το στόχο τον είπαμε. Το στόχο τον είπαμε. Εγώ θα... Και μιας και, συγγνώμη λίγο Γιάννη που σε διακόπτω, μιας και να κλείσουμε το θέμα, μιας και μιλάμε για τα εμβόλια και πρέπει ο κόσμος να ξέρει τι γίνεται, θα πρέπει να πούμε και την βόμβα που ξέσπασε στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, γιατί τα τρόλ της Νέας Δημοκρατίας και όλοι αυτοί που μπουκώνονται με εκατομμύρια για να μας παρουσιάζουν τα πράγματα όπως θέλουν να μας τα παρουσιάσουν, δεν αναφέρθηκαν για τις καρδιακές προσβολές και τα καρδιακά προβλήματα που δημιουργήθηκαν σε νέους που εμβολιάστηκαν, να τα λέμε έτσι. Πρέπει να ξεκαθαρίζουμε πλέον ποιος λέει αλήθεια, ποιος δεν λέει αλήθεια. Όταν μπουκώνεσαι με εκατομμύρια, μόνο αλήθεια δεν μπορείς να πεις. Θέλω να κάνουμε μια έκκληση προς τον κόσμο, παιδιά, όλοι μαζί. Και να πούμε μισό λεπτάκι να συμπληρώσω στην Νίνα αυτό, ότι δεν λέμε μόνο για τη Νέα Δημοκρατία, λέμε και για τη συμπολίτευση της Νέας Δημοκρατίας όλα τα υπόλοιπα κόμματα. Όλοι τα ίδια είναι. Και η ΣΥΡΙΖΑ και οι υπόλοιποι, όλοι τα ίδια είναι. Είπα. Το Σεπτέμβριο θα δεις τι έχει να γίνει, τον Οκτώβρη. Που θα κάνουν συμπολίτευση, θα κάνουν οικουμενική και θα μας τάβουν όρθιους για να μην πιάνουμε και πολύ μέρος. Κάτσε να δεις τι θα γίνει τον Οκτώβρη. Άντε να δεις, κάτσε. Υπάρχουν οι επιφυλακτικοί και υπάρχουν και οι εμβολιοδόχοι. Οπότε λοιπόν, έτσι, ο καθένας έχει μυαλό να μπορεί να συγκρίνει κάποια πράγματα. Παρακαλώ. Άμα γίνουν εκλογές και η οικουμενική κυβέρνηση, θα δεις που θα μας βάλουν όλους εμάς που βγαίνουμε και μιλάμε και λέμε την αλήθεια. Γιατί ξαναλέω, έχετε ρε το κουράγιο εσείς οι συνάδελφοι να δείξετε το ψήφισμα της Ευρωπαϊκής Ενώσης που το έκανα πρωτοσέλιδο το 27 Δεκεμβρίου του 20. Που έλεγε, είναι υποχρεωμένα όλα τα ΜΜΕ να πούνε στον κόσμο ότι δεν είναι υποχρεωτικό το εμβόλιο, είναι υποχρεωμένα όλα τα ΜΜΕ να πούνε ότι δεν πρέπει να πιεστεί κανείς και για κανέναν λόγο να το κάνει και είναι υποχρεωμένα όλα τα ΜΜΕ να πούνε ότι όποιος δεν το κάνει πρέπει να το σεβαστούμε απόλυτα. Το είπατε ρε αυτό. Και ότι δεν το καλύπτουν οι ασφαλιστικές, έτσι. Το είπατε αυτό εκεί στα μεγάλα κανάλια ποτέ ή μόνο ο τρελός ο Παπαζήσης το έκανε πρωτοσέλιδο στην Ελεύθερη Ώρα. Και μόνο εγώ. Γιάννη, 2021 εγώ αντιλαμβάνομαι, βλέπω μάλλον με πάρα πολύ θλίψη όλους αυτούς τους δημοσιογράφους που παριστάνουν τους κομματικούς και τους πολιτικούς να κάνουν τους κομματικούς μπουκώνουν τους δημοσιογράφους και πάει λέγοντας. Λοιπόν, το θέμα είναι, σου είπα, ο κόσμος θα πρέπει να κάτσει να σκεφτεί, όλοι αυτοί είναι φίλοι, όλοι αυτοί είναι ίδιοι, όλοι αυτοί έχουν κοινά συμφέροντα. Το θέμα είναι πώς θα μπορέσει ο Έλληνας να το διαχειριστεί. Αλλά... Εδώ με γυρνάνε και μας λένε, Νίνα, ότι φωνάζουμε γιατί δεν τα πήραμε. Λοιπόν, επειδή έχω ένα νέο... Μου πρώτη κύριε Σπίλια, πολλές φορές να τα πάρω και δεν τα πήρα, ρε παιδιά. Προτιμάω το μέτωπο καθαρό και να δουλεύω σε εργοστάσιο, ρε παιδιά. Λοιπόν, έχω ένα νέο που δεν έχει ακουστεί. Δεν έχει ακουστεί. Α, πες το, Χρήστο. Πες το και να κάνουμε μια έκκληση σε όλο τον κόσμο μετά για κάτι που θέλω. Για πες. Λοιπόν, ωραία. Ένα νέο είναι ότι ο μπυρμπυλωμάτης μας, ο κούλης μας, το καλό μας το παιδί και τάξιο παλικάρι, γαϊδάρου τέτοιο φίλησε και πήρε και δεκάρι. Δεν είπα κακό, τέτοιο είπα. Δεν είπα τίποτα κακό. Τον αγαπάμε τον κύριο. Λοιπόν, το τελευταίο του διάγγελμα, και το μάθα σήμερα αυτό, το τελευταίο του διάγγελμα θα είναι μέσα στον Αύγουστο. Δεν θα πω παραπέρα. Όποιος κατάλαβε. Ήταν τυχερός που την προηγούμενη εβδομάδα όταν ήρθε στην Καλαμαριά, εγώ ήμουν στο εργοστάσιο. Άρα θα πήγαινε και τρούσε μια χλέπα. Όποιος κατάλαβε. Θα θυμηθείτε τον Χρήστο τον Παπαπαναγιώτου. Θα θυμηθείτε τον Χρήστο τον Παπαπαναγιώτου λίγο πριν κλείσει ο Μάιος, που είπε ότι Αύγουστο θα είναι
το τελευταίο διάγγελμα του κυρίου Μπυρμπυλωμάτη μας. Να το, την Αθανάη, το τελευταίο μου καλοκαίρι, έτσι, Χρήστο μου. Ναι, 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 εγώ να, σας περιμένω. Ναι. Εγώ σας περιμένω στην Άξο. Εγώ σε λίγες μέρες μεταβαίνω στην Άξο. Θα σας άρα, περιμένω πράγμα. Εκεί. Είναι πανάκριβη η Άξος, δεν ερχόμαστε. Ναι, θέλω. Μια φορά ζούμε. Να κάνουμε μια έκκληση. Για 3 εβδομάδες 30.000 ευρώ. Άμα έχεις. Όχι, όχι. Πριν κάνεις την έκκληση, Γιάννη, θα ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση, επειδή τυχαίνει να είσαι και από Θεσσαλονίκη. Πες μας λίγο τι έγινε με τους αστυνομικούς εκεί. Άδεια τα τμήματα, λέει, χαμός. Φυλάνε, λέει, πλατείες αντί για πολίτες. Τι γίνεται εκεί στη Θεσσαλονίκη? Εγώ να σε πω την αλήθεια, τόση αστυνομία στους δρόμους δεν έχω ξαναδεί. Τι κάνω. Όχι, γυρνάς στο μάτι της αστυνομία βλέπεις. Ναι, τι κάνω ακριβώς. Πες μας έτσι λίγο, ενημέρωσε μας. Γελάει, ο Χρήστος γελάει, ξέρει. Για πες μας λίγο. Συνέχεια. Εγώ προσπαθώ να σας δώσω πάσες, αλλά... Για πες μας λίγο. Αν τμήματα δεν ξέρω, δεν μπαίνω μέσα τμήματα, δεν ξέρω. Όλη αυτή η πολυδύναμη δράση που έχει μείνει. Στα σιρτάρια έχει μείνει, που έχει μείνει. Για πες μας λίγο. Όλη μέρα γυρίζουν όλη πόλη. Όλη την πόλη γυρίζουν όλη την πέρα μηχανάκια, αυτοκίνητα. Άμα εγώ την δουλειά μου. Σήμερα ειδικά πήγα, ήρθα 2 φορές στη Θεσσαλονίκη έτσι όλοι. Το τι αστυνομικά έχω δει, το τι περιπολικά έχω δει. Αφού κάνω με ανοιχτή ακρόαση ομιλία όταν με παίρνει κάποιο, για να μην έχω το. Και εδώ πέρα και με δει κανένα αστυνομικό πέρασε από εδώ και μου είχε κάνει στην άκρη. Και αντί να τη φάω για τη μάσκα, να τη φάω για το κινητό. Όλη την ώρα ήταν, είναι καμιά μου του σκλέτα από δίπλα μου, λέω ρε με συνοδεύουν. Τι γίνεται να πούμε, με συνοδεύουν σαν το φορτιώτη. Τι αφού και αναρωτιέμαι. Μετέβηκε στο δρομοκαίκιο. Γίνεται τόση πολύ αστυνομία. Δεν μπορώ να το καταλάβω τι σημαίνει. Αλήθεια σας λέω, παιδιά. Το θέμα είναι τι φυλάει η αστυνομία, γι' αυτό σε ρωτάω. Είχα δει δεν θέλω να πω. Περιπολικό στο αεροδρόμιο. Δεν ξέρω τι ρόλο έπαιζε αυτό. Γερμανικό περιπολικό με πινακίδα Γερμανίας. Αφού τα έχουν, ναι, ναι, έχουμε ξαναδεί πολλές φορές. Γιατί η Φράπορτ που το έχει είναι γερμανική γι' αυτό. Μάλλον έχει βάλει περιπολίνη να περιπολούν το αεροδρόμιο εκεί μέσα Γερμανία αστυνομική. Είδα και γερμανική αστυνομία στην Ολυμπιακή, το είδα. Να μην κρυφτώ. Είμαστε γερμανόφιλοι. Έχουμε εδώ. Λοιπόν, ποια είναι η έκκληση, ρε παιδιά, που θέλω να κάνουμε στον κόσμο? Για κάτι. Εγώ από την πλευρά της συζύγου μου έχω 2 συγγενείς, ο ένας 60 και ο άλλος 75, που μόλις κάναν τον εμβόλιο μετά από λίγες μέρες νοσηλεύτηκαν με προβλήματα στην καρδιά. Ευτυχώς την γλίτωσαν και επέζησαν. Όσοι από εσάς έχετε τέτοιες περιπτώσεις ή νεκρούς, αλλά θέλω να είναι αποδεδειγμένα με στοιχεία αυτά που θα πείτε, με μεγάλη μας χαρά να βγείτε εδώ στους Έλληνες δημοσιογράφους και να τα πείτε. Εγώ το έχω πει ανοιχτά, ελεύθερα, ακόμα και να μην είσαι αρνητής και να είσαι υπέρ του εμβολίου, είμαι έτοιμος σαν Χρήστος Παπαναγιώτου, σαν δημοσιογράφος, να σε δεχτώ χωρίς να σε ειρωνευτώ, να δεχτώ τις απόψεις σου, να σε ρωτήσω και να δεχτείς και τις δικές μου απόψεις. Δηλαδή, να καταγγείλουν είναι... περιστατικά θέλω εγώ. Εγώ θέλω να καταγγείλουν περιστατικά. Πρώτα αυτό για να δώσουμε ελευθερία λόγου σε όλους τους ανθρώπους. Εμένα γιατί... με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα τώρα. Αυτή τη στιγμή αυτό με ενδιαφέρει. Για να δει ο κόσμος και την άλλη πλευρά που δεν δείχνουν στην τηλεόραση. Ακριβώς. Για να δούμε την άλλη πλευρά λοιπόν. Γιατί φοβούνται να βγούνε, να το πούνε. Περιμένω ακόμα μία αναφορά από κάποια κυρία που προχτές ανέβασε στο προφίλ. Θέλω έγγραφο από το νοσοκομείο. Το ένα να δει εμβολιάστηκε τότε και το άλλο να λέει ότι νοσηλεύτηκε γιατί έπαθε αυτό. Ναι. Έτσι, ε. Ωραία. Όμορφα, για να μην πάμε φυλακή όλοι μαζί. Όχι, okay. Παιδιά, αγού. Έγγραφα. Ναι. Και να βγουν με τη φάτσα τους να ρωτήσουμε τι έγινε και πώς έγινε όλο αυτό. Και όλα. Θέλω να κοινοποιούνται αυτά για να ακουστεί και η άλλη πλευρά την οποία φήμωσαν εντελώς στα κανάλια της τηλεόρασης, γιατί πήραν 50 εκατομμύρια τα παιδιά, έτσι. Πρέπει να τα λέμε. Και με αυτά τα 50 εκατομμύρια, συνάδελφοι, μπορούσαν να γίνουν 2.000 μονάδες εντατικής θεραπείας. Τη στερήσατε από τον ελληνικό λαό. Σας κουνάω εγώ το δάχτυλο τώρα και το λέω.
στερήσατε από τον ελληνικό λαό κοντά 2.000 μονάδες εντατικής θεραπείας. Για να τα πάρετε να... και να λέτε μέρα νύχτα αυτά που λέτε. Για να κάνουν το λεγόμενο πλυντήριο μυαλού. Ό,τι ναι, ναι. Ό,τι για ναι. Να κάνουν το πλυντήριο μυαλού, τελείως το λέω εγώ. Άμα θέλουν να μου κάνουν μήνυση. Πλήση εγκεφάλου κάνουν από το πρωί σαν με το βράδυ. 5 εκατομμύρια εμβολιάστηκαν. Μπορείς να το αποδείξεις αυτό τώρα και το λες. Ή για να παρασύρεις κι άλλο που το κάνεις. 5 εκατομμύρια, δηλαδή ο ένας από τους δύο Έλληνες σχεδόν εμβολιάστηκε. Πού είναι αυτοί που του λέει. Εγώ ελάχιστος ξέρω. Έχω μεγάλο περίγυρο ανθρώπων. Γνωστούς και φίλους. Καλά, 3-4 ξέρω. 5. Στους 100 που ξέρω, παράδειγμα λέμε τώρα. Πού είναι η μισή που λέει αυτός. Άστος να λένε, λέει για να θέλει, λέει, κάνε το κοπέλι, λέει να θέλει. Αδερφέ, εδώ γιατί δεν επεμβαίνει ο εισαγγελέας για διασπορά ψευδών ειδήσεων. Γιατί δεν επεμβαίνει για άλλα κι άλλα. Δεν επεμβαίνει για άλλα κι άλλα ακριβώς. Και εμένα επεμβαίνουν όμως. Εκεί γιατί δεν επεμβαίνουν. Δεν τις υφέρει. Λέω. Δεν τις υφέρει. Για να ξέρουμε τι μας γίνεται, έτσι. Άντε, μπράβο. Δεν μου λες, θα με ενημερώσεις τι έγινε, θα με ενημερώσεις με τι έγινε με το άνθρωπο που στείλαμε στην ελεύθερη ώρα, κύριε Παπαζήση. Μη στεναχωριέσαι για τίποτα. Να πούμε και γι' αυτό λιγάκι για τα ΑΜΕΑ. Υπόθεση έχει ως εξής. Στην Ερτολοκαρδανία και ΔΕΗ, στους δύο δήμους της Ερτολοκαρδανίας, Αγρίνιο και Μεσολόγγι, υπάρχουν άνθρωποι ανάπηροι, αμαία, με ειδικές καταστάσεις που δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση στο σπίτι τους, ασθενοφόρο, αυτοκίνητο και δεν έχουν καν στο δρόμο φώτα. Καν πολύ φώτα. Λοιπόν, αν οι κύριοι που υπάρχει αδιαφορούν εδώ και 2 χρόνια και αδιαφορούσαν και οι προηγούμενοι δήμαρχοι για 5 χρόνια. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν θα πρέπει να ενεργοποιείται κάθε 3 και λίγο, ας πούμε, σε περίπτωση κατακλυσμού, ας πούμε, που κινδυνεύουν, να ενεργοποιείται η ΕΜΑΚ, ας πούμε, κατάλαβες, για να τους σώζει εκεί πέρα, για να μην μπορούν να πάρουν ούτε καν μία σακούλα με ψώνια από το σούπερ μάρκετ. Δεν πλησιάζει ούτε ταξί. Αλήθεια σας λέω. Το έχω καταγγείλει με φωτογραφίες, με έγγραφα. Έχει γίνει επερώτηση μέσα στη Βουλή για όλο αυτό. Οι κύριοι δήμαρχοι είναι έσχος και ντροπή για αυτό που κάνουν, να έχουν λάβει χρήματα για οδοποιία και να μην έχουν κάνει πράξη εδώ και 2 χρόνια για όλο αυτό. Παίρνω πάνω μου όλο αυτό. Τους καταγγέλω εγώ δημοσίως, τους κυρίους δημάρχους. Είμαι εδώ να τους αντιμετωπίσω, είναι για αμαία. Θα κάνω τα πάντα για ανθρώπους που έχουν ανάγκη και αυτοί οι άνθρωποι έχουν πραγματική ανάγκη, κύριοι. Δεν μπορούν να φτιάξουν τα σπίτια τους γιατί δεν έχουν πρόσβαση στα σπίτια τους. Τα σπίτια τους σε λίγο θα αρχίσουν να πέφτουν. Τι δεν καταλαβαίνετε. Τι δεν καταλαβαίνετε. Πίστεψέ μου ότι δεν τους νοιάζει καθόλου. Αν τους ένιωσε δεν το είχαν κάνει κάτι ήδη. Εδώ και χρόνια θα το έκαναν. Δεν το ξέρανε. Τι λέμε τώρα. Τι λέμε τώρα. Τελειώσαμε. Εδώ έχει γεμίσει η χώρα κάθε καρυδιάς καρύδι. Οι Πακιστανοί βιάζουν τις γυναίκες μας ανενόχλητοι. Και εσείς τώρα λέτε... Για το αν έχουν φώτα. Είναι ένα θέμα σοβαρό αυτό που λέει ο Χρήστος. Απλά λέω. Πάρα πολύ σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό. Όπως και οι βιασμοί, όπως και ο κάθε πράκτορας που κυκλοφορεί ελεύθερος. Γιάννη, νομίζω το βλέπεις στη δουλειά, γιατί έχουμε κοινή δουλειά, κοινό τομέα εργασίας. Εγώ πάντως τα τελευταία χρόνια έχω κυριολεκτικά βαρεθεί να καταχωρώ αφημή πελατών, οι οποίοι δεν είναι Έλληνες. Τα περισσότερα αφημή, σαν επαγγελματίες που τους καταχωρώ, δεν είναι Έλληνες. Μα γιατί το λες αυτό. Κάθε μέρα. Δηλαδή, εγώ δεν ανοίγω επιχείρηση, μου δίνουν αφημή, έχετε εταιρεία, κύριε, βεβαίως. Αφημή, τάδε, περιοχή, τάδε.
Και τι επαγγέλλεστε, αυτό. Όνομα, Μεχμέτ Αλή Αζερμπαϊτζάν. τι να λέμε τώρα, εντάξει, τι να λέμε τώρα. Δεν υπάρχει αυτό που ζούμε κάθε μέρα. Δηλαδή και έρχεται ο καημένος ο Έλληνας, ο οποίος είναι 55-60 χρονών και ο άνθρωπος από τα 14 του χρόνια δουλεύει και σου λέει δεν έχω ψωμί να πάρω, δεν έχω ψωμί, πώς θα γίνει, μήπως θέλετε κάποιον εργάτη εδώ μέσα. Και βλέπεις εταιρείες να... μετά δεν γινόμαστε εμείς, μετά γινόμαστε ρατσιστές, ρε παιδιά. Να ξέρεις π.χ. ότι ο πατέρας σου δεν δουλεύει και μπαίνει ο άλλος εργασία και ξεκολλάει ένσημα και είναι είτε μαύρος, κίτρινος, μπλε. Είμαι εγώ μετά ρατσίστρια. Για ποιο λόγο ο πατέρας μου, ο παπά, καταλάβατε, να δουλεύει τα 14 του χρόνια και να μην εργάζεται και να μην έχει τα περοστοζήν. Μετά είμαστε εμείς... Μαρία μου, θα γίνω κακιά και θέλω να με συγχωρέσεις, θα το πω. Πες ο πατέρας σου... Δεν μιλάω για τον παπά μου, καή μου. Κατάλαβες τώρα. Παρά... και εγώ δεν κυριολογώ. Μεταφορικά το λέω. Τώρα που θα γίνουν εκλογές, θα ξαναψηφίσει η Νέα Δημοκρατία. Μπράβο! Ακριβώς. Είμαστε αυτό που πράττουμε, Νίνα μου. Καλά να πάθουμε. Δεν διαφωνώ. Όχι, εγώ το λέω αλλιώς. Έχουμε ό,τι μας αξίζει, έχουμε. Αυτό έτσι και μπράβο. Είμαστε ό,τι μας αξίζει. Το 2050 φωνάζουν οι ειδικοί. Το 2050 θα έχει μειωθεί 16,7% ο ελληνικός πληθυσμός και αυτοί ασχολούνται με τα εμβόλια, ας πούμε. Όταν βλέπεις ότι κάθε λαθρομετανάστης που έρχεται εδώ και κάθε κοπελίτσα γεννάει εμβολάει 5 παιδάκια και όταν προχωράω μέσα στην Αθήνα από την πλατεία Αμερικής, τη λεγόμενη παλιά πλατεία Αγάμων, μέχρι από κάτω στην Άγιο Νικόλαο και μέχρι το Σύνταγμα και μέχρι την Ομόνια και βλέπεις την κάθε μία κυρία με την μπούργα, με την μαντήλα και 5 κουτσούβελα να τρέχουν από εδώ και από εκεί γύρω της, πες μου πού είναι ο Έλληνας με τα κουτσούβελα. Και το δικό μου το παιδί, το δικό μου το παιδί Χρήστο, θα έχει πάει στο εξωτερικό για καλύτερες συνθήκες εργασίας, γιατί θα έχει τα πτυχία του, θα έχει και θα μείνουν πίσω τα παιδιά τα οποία δεν έχουν πτυχίο, τα άλλα μισά Ελληνόπουλα θα έχουν μείνει πίσω. Και τι θα γίνει Χρήστο, τι θα γίνει το παιδάκι της μπούρκας μαζί με το δικό μου, τι θα κάνουνε, τι θα βγάλουμε αύριο Χρήστο, άρα το αίμα μας θα είναι καθαρό. Δεν θα βγάλουμε, γιατί δεν δέχονται αυτές. Άκου. Ο μουσουλμάνος, άκου με σε παρακαλώ. Ο μουσουλμάνος δεν δέχεται να παντρευτεί με αλλόθρησκο εύκολα. Πρέπει να γίνει μουσουλμάνος ο αλλόθρησκος γι' αυτόν. Θα μας άκου κάνουν. Θα μας κάνουν, αφού έχουν καταπατήσει η θρησκεία μας. Γι' αυτό. Να σε δω με βούλγαρε, Μαριό. και τότε θα πω τα έχω δει όλα στη ζωή μου. Έλα ρε παιδιά, αυτά δεν γίνονται 400 ολόκληρα χρόνια, δεν μπορούσαν να γίνουν όταν είμαστε... Παιδιά, όχι, δεν είναι αυτό το θέμα. Αυτό που είπε ο Χρήστος, δεν παντρεύουν οι μουσουλμάνοι όπως και εμείς αποφεύγουμε να παντρεύουν. Αλλά οι Έλληνες δεν γεννάνε. Μειώνεται ο Έλληνας και υπερισχύουν αυτοί που γεννάνε. Τι δεν καταλαβαίνετε. Ακριβώς. Ακριβώς αυτό λέω. Να είμαστε μειονότητα μέσα στην ίδια μας τη χώρα. Αυτό. Έχω πει πολλές φορές γιατί δεν γεννάμε. Έχω πει πολλές φορές, αλλά τέλος πάντων δεν θέλω να τα ξαναλέω πάλι. Αλλά μπορούμε να το κάνουμε και θέμα εκπομπής, αν θέλετε. Εμείς το έχουμε θέμα εκπομπής, έτσι, μαράκι μου. Το έχουμε κάνει θέμα εμείς. Μπράβο, Πανίκα, μπράβο. Αν και είμαι χριστιανός, αν και είμαι χριστιανός. Να μην κουράσουμε και τον κόσμο, μία μισή ώρα εκπομπή. Αν και είμαι χριστιανός, δεν πειράζει. Αν και είμαι χριστιανός, θα πω, αν έχετε πρόβλημα με τους γάμους και όλα αυτά και είσαστε ερωτευμένοι, κάντε παιδάκι, πρέπει να κάνετε παιδί. Δεν πειράζει αν δεν έχετε νυφευτεί ή παντρευτεί. Το λέω αυτό γιατί όποιος γνωρίζει τη γλώσσα και μιλάει σωστά, έτσι είναι. Αν δεν θέλετε να έρθετε σε εισγάμων κοινωνία, κάντε το παιδάκι σας, τον ερωτά σας, κάντε τα πραγματικότητα. Όχι, και εδώ είμαστε. Έλληνα να βγάλεις. Τι θα πει εκτός γάμου.
Ξέρεις πώς θα λέγανε παλιά αυτά, ε. Yep. Σε παρακαλώ. Ανοίγεται άλλο θέμα τώρα, παιδιά. Άλλο. Να σας ενημερώσω. Δεν πράγματα αυτά. Όχι. Εγώ όχι, είμαι χριστιανός. Εγώ θέλω με γάμο. Δεν απλά είναι λέω... γάμο. Δεν είναι ευλογημένο εκτός γάμου. Όχι, εγώ θα συμφωνήσω και με τον Χρήστο. Συμφωνώ μαζί σου γιατί έχω δηλώσει και είπα, θα το ξαναπώ γιατί μου είχε διαφόρμα η Τανίνα, μου είχε γελάσει πολύ. Το καλύτερο εμβόλιο είναι η μητρότητα για μένα, είχα πει. Ακριβώς. Είναι η μητρότητα και... Και να γίνεις και μάνα, να είναι ευλογημένο. Τι σου λέει κανένας, όχι. Το καλύτερο πριν, πράγμα από όλα. Πριν κλείσουμε, πριν κλείσουμε, να πούμε στον κόσμο γάμο, ότι καίγεται και η Τζία τώρα, Άντε. Παιδιά. Δεν ξεκινάμε καθόλου, καλά η Τζία. Λοιπόν, θα κάψουμε τη Τζία. Τζία, λέω. Τζία, Τζία, παιδιά, ναι, συγγνώμη. Δεν πήρα. Είναι ναι, η Τζία, το νησάκι. Να μην κουράσουμε τον πριν τη Σύρο, το νησάκι. Τζία, Τζία, ναι. Λες και έχει πολλά μέρα. Λοιπόν, το θέμα... Άντε. Λοιπόν, ήμασταν εδώ όλοι μαζί από τους Έλληνες δημοσιογράφους, επίλεκτα τμήματα για όλους τους καιρούς. Από μένα θα με βλέπετε κάθε Κυριακή μεσημέρι 3 η ώρα. Τώρα που έχουν εγκαθιδρύσει και την εποχιακή ζωή, ποιος μας πιάνει. Τη ζωή σεζόν θα έχουμε τώρα, τον Οκτώβριο ξαναγίνουμε. Εγώ και Μαριό είμαστε κάθε Παρασκευή 9 η ώρα το βράδυ. Νίνα, εσύ είσαι... Κάθε Πέμπτη στις 9. Άντε, μπράβο. Έτσι. Άντε. Άντε. Αυτή την Πέμπτη θα έχω κοντά μου τον συνταγματάρχη, τον Βασίλη τον Παυλίδη. Μπράβο, για να συνεχίσουμε την ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε την προηγούμενη Πέμπτη. Πάρα πολύ. Καλό βράδυ σε όλους. Καλή εβδομάδα. Καλό βράδυ, παιδί. Καλή υπομονή. Να είστε καλά όλοι. Καλό να προσέξτε τον εαυτό σας. Όσο μπορείτε.